Καλησπέρα στην παρέα. Podcast and Shoot και σήμερα. Λίγο πριν το Final Four στην Αραβία. Μαζευτήκαμε εδώ με πολλές αλλαγές στη σύνδεσή μας. Καταρχάς, έχουμε έναν φίλο από τα παλιά, τον Ηλία. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Καλησπέρα, παιδιά. Ήρθε για να μας δώσει τα φώτα του σχετικά με τα play-off και τα advanced statistics που έχει ετοιμάσει για τις αναλύσεις του. Ναι, έχω εδώ τα δευτερία μου. Τελικό Eurovision εννοεί. Ναι, που είδε προφανώς. Θα σου πω τι έγινε. Συγγνώμη τώρα, θα μείνει στο podcast, δεν υπάρχει. Είπανε, οι Έλληνες λέγανε ότι και καλά εμείς κάναμε τρομερή εμφάνιση. Ήταν απίστευτη φωνητικά. Και λέει, εγώ είδα στο. Ο Φωκάς Ευαγγελινός βρήκε το βοηθό. Ο Φωκάς ήταν για τον Μπούτσο. Είδα στο Twitter, λέγανε ότι και καλά η Πορτογαλία έπρεπε να περάσει τη για εμάς. Πορτογαλία. Ναι. Η Πορτογαλία ήταν στον άλλο τελικό. Α, ναι, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο είδα στο Twitter. Ότι την κράζανε την Κλάουδια. Ναι, τέλος πάντων. Δεν ήρθες διαβασμένος, Γιάννη μου. Εγώ στο Twitter ότι δεν την άκουσα. Δεν ξέρεις. Έχει φοβερή φωνή. Οπότε, αφού κάναμε αυτή τη μικρή παρένθεση χάρη στο Γιάννη, είπαμε να μαζευτούμε να μιλήσουμε για το Final Four, για τα μάτια των play-off, να δούμε λίγο τα takes του καθενός, τα wild takes του καθενός και να καταλήξουμε πάντα δημοκρατικά κάπου. 4-1 εδώ πέρα, πάντα δημοκρατικά. Θα μιλήσει η πλειοψηφία, όπως πάντα. Εντάξει, θα το δούμε αυτό. Να αρχίσουμε από τα μάτς των play-off, τα πιο αδιάφορα, συμφωνείτε? Ναι. Να μην κάψουμε από τώρα τα καλά χαρτιά μας. Ναι. Αν θέλετε τα έχω μπροστά μου. Πάμε, ναι. Για πάμε. Να ξεκινήσουμε με το Φενέρ Παρί. Βοήθησε μας λίγο, Γιάννη. Ναι. 3-0. Πρακτικά μόνο στο πρώτο μάτς κόντραρε η Παρί που έλειξε 83-78. Εντάξει, και το τρίτο πήγε παράταση. Ναι, εντάξει τώρα ό,τι είδα μπροστά μου. Το δεύτερο μάτς το έχασε εύκολα και στο τρίτο από ό,τι φαίνεται εδώ πήγε παράταση. Εντάξει. Νεοφώτιστη ομάδα η Παρί. Περιμέναμε να πάρει ένα, αλλά από ό,τι φαίνεται ψηλό δυσκολεύει. Εγώ πίστευα ότι μπορεί να πάρει και δύο. Γιατί η Φενέρ δεν με έχει πείσει γενικά. Άδειασα μου, εντάξει. Εντάξει, νομίζω ότι η σειρά δεν ήταν τόσο εύκολη όσο φάνηκε. εύκολη όσο φαίνεται. Ναι. Δηλαδή μπορεί να έχει πήρε και τα τρία μάτς η Φενέρ, αλλά εντάξει τώρα το δεύτερο το πήρε σχετικά εύκολα. Γενικά η Φενέρ σαν να έκανε πολύ μεγάλο φορμάρισμα στο τέλος. Δεν ξέρω. Εμένα δεν με έπιθε γενικά σαν ομάδα που να διεκδικεί. Δηλαδή η δεύτερη θέση που πήρε, όχι ότι δεν την πήρε δίκαια, απλά δεν ήταν η ομάδα που είχε τη διάρκεια μέσα στη χρονιά, θεωρώ. Εντάξει. Δεν με έπιθε. Δηλαδή κάποιες νίκες τις έκανε αυτό. Τις έκανε κάποιες νίκες λίγο αθόρυβα, λίγο ξέρεις. Κοίτα, δεν μπορούσε να την πάρει κι άλλος, γιατί και εμείς ήμασταν λίγο ασόβαροι σε κάποια σημεία της χρονιάς. Εντάξει, ναι, δεν λέω γι' αυτό προφανώς. Απλά και την Παρί στη regular season την κέρδισε με buzzer τρίποντο. Ναι. Ήταν λίγο στο τέλος κάποια μάτια που τα πήρε στον πόντο. Ναι, αυτό. ναι. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι αυτό που είπα και πριν, ότι η σειρά δεν ήταν τόσο εύκολη όσο φαίνεται. Απλά η Φενέρ έχει πολύ μεγαλύτερη εμπειρία από την Παρί. Πήρε το πρώτο μάτς το οποίο σε όλο τον αγώνα ήταν μπροστά η Παρί και απλά το πήρε στο τέλος. Το δεύτερο το πήρε εύκολα και το τρίτο πήγε στην παράταση και στην παράταση το πήρε εύκολα. Ναι. Δηλαδή ήταν σχετικά κλειστή σειρά, παρόλο που βγήκε 3-0. Ναι. Από εκεί και πέρα να πούμε για το Σάρας. Έκτο νομίζω. Final Four. Τέταρτο νομίζω. Τέταρτο. Συνεχόμενο. Όχι, Πέμπτο συνεχόμενο. Λέω γενικά εγώ. Νομίζω έκτο γενικά. Έγινα με τις Ζαλγκίρις. Ένα με τις Ζαλγκίρις, 3 με την Μπάρτσα και 2 με τη Φενέρ. Πέμπτο συνεχόμενο και έχει κι άλλο ένα με τις Ζαλγκίρις. Και είναι η μαύρη χρονιά. Ναι. Το 18 ήταν. Το 18 νομίζω ήταν. Ναι. Μία από τις μαύρες χρονιές. Άλλη μία μαύρη χρονιά. Άλλη μια. Ναι. Το 13, συγγνώμη. Και επειδή είναι το έκτο του Final Four, ας πάει μια φορά τελικό και ο Σάρας. Τι λες, Γιάννη μου? Ή και όχι. Θα δούμε. Θα δούμε. Εντάξει, να πούμε ότι πήρε το Coach of the Year. Ναι. Εντάξει, Εντάξει, εγώ το ακούω. εγώ δεν το ακούω πολύ. Γιατί θεωρητικά είναι να πάει στον προπονητή με την καλύτερη ομάδα. Και αν δεν θες να το δώσεις τον Μπαρτζόκα, για τους χύψη λόγους, θεωρώ θα πρέπει να το πάρει ο Splitter. Γιατί έβαλε ένα τελείως καινούριο μπάσκετ, πήγε η ομάδα του μέσα από τα play-in, πήγε play-off. Θέλω να πω, δεν έκανε και λίγα. Ναι. Και δεδομένου το ότι ήταν τελείως καινούριο το μπάσκετ που παίξει Παρί και οι παίκτες της σαν rookies έχουν ήδη απασχολήσει όλη την Ευρώπη. Έτσι πιστεύω. Εντάξει, πες. Η ομάδα της πάνω κάτω ήταν ίδια με πέρσι. Συμφωνώ δηλαδή. Ήταν ομάδα Eurocup
ουσιαστικά. Η Φενέρ. Για την Α, Παρί. η Παρί. Πάνω κάτω η ίδια ομάδα, εκτός και αν προσθέσει τώρα το Hayes, τον ψηλό Το λέω. και το Λό. Που δεν έπαιξε και σημαντικό Ναι, δεν ρόλο, έπαιξε. είχε τραυματισμούς. Όλοι οι άλλοι είναι πάνω κάτω οι ίδιοι. Ναι. Οπότε το άξιζε και ο Σπλίτερ. Ο Χέρμπερτ και αυτός το άξιζε, αλλά στο και αυτός το τέλος άξιζε. έισε την καρδάρα. Οπότε δεν γινόταν το Μπασκετικό λεξιλόγιο. Σκουντέικο. Ναι. Νομίζω ότι είναι λίγο πολιτική τα βραβεία αυτά της Ευρωλίγκας. Δηλαδή κάθε χρόνο κοιτάνε να τα μοιράσουν. Ναι. Δηλαδή πέρυσι το πήρε ο Τσους Ματέο που ήταν, είχε την καλύτερη ομάδα και βγήκε πρώτος εύκολα, ξέρω εγώ, και το πήρε. Φέτος αντίστοιχα δεν το δώσαν έτσι τον Μπαρτζόκα. Εγώ πιστεύω ότι πέρυσι ας πούμε, δεν το άξιζε ο Ματέο, το άξιζε κάποιος άλλος. Ο Αταμάνι, ακόμα και ο Μπαρτζόκας μπορεί να το άξιζε πέρυσι με το ρόστερ που είχε. Φέτος ο Μπαρτζόκας που είχε την καλύτερη ομάδα και βγήκε πρώτος δεν το πήρε. Ναι, εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό. Αλλά... Είναι λίγο πολιτική Λέω ότι- πιστεύω. Τα μοιράζουν λίγο. Τέλος πάντων, ο Σάρας το άξιζε γιατί είχε και τραυματισμούς και έχασε το Wilbeck πριν πρώτο μάτς. Ο Baldwin έπαιξε τη μισή χρονιά. Εντάξει. Χωρίς πεντάρι. Όχι, Ναι, αυτό φταίει ο ίδιος. Αυτό πιστεύω. είναι και άλλη επιλογή. Αλλά ναι. Εντάξει, δεν του βγήκε και ο Μαριάνοβιτς. Δεν του βγήκε. Ναι. Πήρε και τον αυτόν που θέλαμε εμείς, πώς τον λένε. Τον Μπάγκο. Το αυτόν. Και ούτε αυτός από ό,τι φαίνεται του βγαίνει ιδιαίτερα. Μπορώ να θυμηθώ τώρα ποιους ψηλούς έχει Φενέρ. Το Μπιρ, Σαρλίτ. Σανλή. Και τον Μπάγκο. Και τον Μέλι που τον βάζει και στο 5. Ναι, βασικά από όλου αυτού που είπαμε, μόνο ο Μέλι νομίζω παίζει. Σαρλί. Ο Μπίρτ δεν ξέρω αν παίζει και πολύ. Ο Παίζει. Σαρλί στην Ευρώπη δεν έχει ιδιαίτερα ενεργό ρόλο. Παίρνει κάποιο χρόνο. Είναι λίγο περίεργη ομάδα, δηλαδή αν τη δεις δεν λες βγάζει μάτια, ας πούμε. Ναι, εντάξει, είναι συγκλονιστικός ο Hayes Davis, όπως εντάξει και πέρυσι ήταν πάρα πολύ καλός, αλλά ανέβηκε πάρα πολύ ο Μπιμπέροβιτς φέτος. Γι' αυτό και λέει ότι Εντάξει, δεν έχει έχει και... πολύ μεγάλη διαφορά από πέρυσι. Όχι, όχι, αυτό λέω. Απλά ρε παιδί μου δεν ξέρω, δέσανε καλά. Εντάξει, του ανέβασε και ο Μακόλουμ πάρα πολύ. Ναι. Πουθενά. Ναι, Απίστευτο. αυτό ήταν η έκπληξη, θεωρώ, αυτό που δεν περίμενε κανεί. Ότι ήρθε ο 36χρονο, 30, πόσο είναι. 38 μην είναι. Παίζει Ναι. να είναι 38. Πρέπει να είναι και 38. Ο Μακόλουμ και ήταν ο καλύτερο παίκτη στην περιφέρεια τη Φενέρ. Δηλαδή δεν ήταν. Και τώρα το ερώτημα είναι αν θα μπορεί να συνεχίσει έτσι και τώρα, α πούμε, στον ημιτελικό. Εντάξει, και ο Baldwin έκανε καλά παιχνίδια στα πλοία. Ναι, Εκτός αν είναι και εθνικό, δηλαδή. αλλά σαν χρονιά και ο Μπόλτον και ο Κόλσον δεν είναι ότι έχουν Όχι, παίξει. δεν έκανε καλά χρονιά. Εντάξει, Έχει έχει πολλά πολλά χρόνια forward. την έχασε. Έχει πολλά forward. Και καλούς παίκτες. Δηλαδή δεν έχει τόσο καλά guard, έχει καλά forward. Εγώ δεν βλέπω πάντω να έχει κάτι διαφορετικό από πέρυσι. Το ερώτημα είναι Χάντς από τα forward. Στον τελικό. Όχι. Πρέπει να του Συνήθως όχι. Θεωρώ δηλαδή ότι εγώ θεωρώ η πρόβλεψή μου θα το πούμε και πιο μετά θα είναι copy-paste του περσινού αγώνα. Copy-paste. 15 πόντους Παναθηναϊκός. Ναι. Και μετά θα χάσει ο Ολυμπιακός. Για το πρώτο παιχνίδι είπα. Μας κάνει αυτό. Είπα για το πρώτο παιχνίδι, δεν λέω για το δεύτερο. Του Ολυμπιακού μετά θα είναι copy-paste. Ο ημιτελικός που είχε κάνει με τη Μονακό. Το μαγικό τρίτο δεκάλεπτο. Το μαγικό δεν θα κάνει το 27-2. Ωραία. Νομίζω εξαντλήσαμε. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι για την Παρί. Να σχολιάσετε για το ότι όλη η Ευρώπη θέλει τους παίκτες της. Εντάξει, λογικό. Ο Shorts θα μας αφήσει στα κρύα του λουτρού όλους λέει και θα πάει στον Ίσαλο. Πάει με. Μπράβο. Αλλά αυτό τώρα δεν ξέρω. Μία βγάζουν ότι θα πάει, μία βγάζουν ότι θα πάρει πάρα πολύ λίγα και ότι δεν θα πάρει ξέρω, τα πενταπλάσια. Δεν ξέρω. Ναι. Εγώ διαβάζω ότι τον θέλει όλη η Ευρώπη, όλες οι ομάδες της EuroLeague. Αλλά front runners λέει Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός και Μιλάνο. Διάβασα. Εγώ Φενέρ. Το διάβασα αυτό. Το Σε Μιλάνο κάτι δεν στο Twitter. Στο πατράχι. Οκ, οπότε προχωράμε στο επόμενο ζευγάρι. Επόμενη σειρά. Το Μονακό Μπάρτσα. Το Μονακό Μπάρτσα είχε δύο παιχνίδια στο Μονακό, τα πρώτα δύο που η Μπάρτσα δεν εμφανίστηκε ποτέ. Έκανε και ο Σατοράνσκι μόνο κάτι τσαμπουκάδες. Κάποια στιγμή πρέπει να αποφασίσει και ο Σατοράνσκι και ο οργανισμός Μπαρτσελώνα ότι δεν πάει άλλο αυτή η σχέση, νιώθω. Αυτό τον άρεσε με τον μπάσκετ μήπως. Ναι, πολύ πιθανό. Ας γίνει γκόλφερ, δεν ξέρω. Και αφού έχασαν τα δύο παιχνίδια στο Μονακό, στο Πριγκιπάτο, πήγαν στη Βαρκελόνη. Κουτσά στραβά εκεί, τέταρτο παιχνίδι, κάτι παράπονα Σπανούλη για την διαιτησία, κάτι ένα ημίχρονο η μία, ένα ημίχρονο η άλλη, κάτι τέτοια. Κάνει το 2-2 στη σειρά. Και πάνε πέμπτο παιχνίδι, είναι μπροστά σε όλο το παιχνίδι η Μπαρτσελώνα, το κλέβει λίγο η Μονακό, ξαναπερνάει μπροστά η Μπαρτσελώνα, ξανά η Μονακό και έρχεται η τελευταία φάση και αποφασίζει ο Πάντερ να κάνει 23 δευτερόλεπτα τρίπλα
και σουτ κρεμασμένο πάνω σε 2. Ενώ είχε μόνο 6. Κατάλαβες. Και μόνο 6, όντως, αυτό έγινε. Ήταν λίγο πολύ η υπόβασή του στο τέλος. Ήτανε βασικά, θεωρώ, ήτανε σαν να αντικατοπτρίζει όλη τη χρονιά της Μπαρτσελώνα αυτή η απόφαση στο τέλος. Πας να κλέψεις ένα παιχνίδι, να πας Final Four μετά από τόσο χρόνια. Ναι, από το πουθενά. Και πάλι, μετά από τόσο χρόνια, πρόπερση ήταν ξανά, ξέρω. Και πάλι ήταν λίγο, ήπιανε λίγο θάλασσα στο τέλος, παιδί μου, κλασικά. Θα ήταν μεγάλη επιτυχία να πήγαινε στο μάτς με την Μπαρτσελόνα. Ναι, θα ήταν μεγάλη επιτυχία γιατί θεωρώ ότι δεν έχει παίξει αυτό το μπάσκετ που σε πείθει σίγουρα και μάλλον δεν το έχει παίξει γιατί δεν έχει και το ρόστερ. Είτε το προπονητικό team, ξέρω εγώ, είτε τους παίκτες. Είχε τραυματίες. Είχε το μέτου που έχασε. Εγώ αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω καθόλου είναι πώς οι ισπανικές που είναι βαριά ονόματα, Μπάρτσα, Ρεάλ κτλ., όταν γίνεται ένας τραυματισμός, δεν κάνουν διορθωτικές κινήσεις. Είναι σαν το παρατάνε. Σαν να τους ενδιαφέρει. Δηλαδή, η Ρεάλ έχασε τόσους παίχτες μέσα στη χρονιά που ήταν κακό το ρόστερ της Ρεάλ και πάλι δεν έκανε μεταγραφές. Έκανε. Το Ντένις τον πήρε για 1,5 μήνα. Πήρε τον Μπρούνο. Και τον Μπρούνο τον έχει τραυματίσει ο Μπρούνο. Και τον έχει τώρα να κάνει τα ρεπά του Ταβάρες. Απλά είχε Ταβάρες η Μπάκα και πάει και παίρνει Μπρούνο Φερνάντο. Και δεν έχει γκάρ να παίξει, ξέρω εγώ. Ναι. Η Μπαρτσελόνα πήγε να πάρει τον Ερτέλ μες στη μέση της χρονιάς, αν θυμάστε. Και τον άφησε μετά. Ενώ ήταν έτοιμο το αεροπλάνο. Εκεί φταίει και λίγο Ερτέλ. Όταν βλέπει κλείσει από την Μπαρτσελόνα, πρέπει να ξέρει τι θα ακολουθήσει. να το κλείνει. Ναι, το κλείνει πρέπει να έχει μάθει στη ζωή σου κάποια πράγματα. Ναι. Δεν τα είχαν τσουγκρίσει κάπως. Ήταν που τον αφήσανε εν μέσω κορονοϊού στην Κωνσταντινούπολη. Τον είχαν διώξει από την ομάδα, νομίζω. Κάτι τέτοιο είχε γίνει. Και τον αφήσανε σε άλλη πόλη. Τον παράτησαν σε ένα αεροδρόμιο. Και μετά τον είχαν πάρει. Τώρα τον πήρανε, γύρισε από την Αγία Πετρούπολη να πήγε Βαρκελόνη και στη Βαρκελόνη του είπανε δεν ενδιαφερόμαστε. Οκ. Ναι, τρομερό. Περίεργο, εντάξει. Εντάξει, η Μπαρτσελόνα είναι ένας οργανισμός που έχει αμέτρητες παθογενείς χρόνια τώρα, ειδικά στο μπάσκετ. Όχι ότι στην μπάλα ο πρόεδρος θα κάνει καλύτερα, αλλά στην μπάλα έχει και 2-3 ταλεντάκια. Έχει προετοιμασία, ναι. Στο μπάσκετ που δεν υπάρχει αυτό. Στο μπάσκετ που δεν υπάρχει αυτό. Κάθε χρόνο απλά βρίσκουν κάποιον από διαβομπαίο τράγο και του ρίχνουν όλη τη χρονιά εκεί το φταίξιμο. Τώρα πάλι λένε σήμερα το διάβασα για Πασκουάλ. Ότι είναι φαβορί και με μείωση λέει. Ναι, να πάει. Το ακούω. Ωραίος. Μέχρι να φάει και αυτός κράξιμο γιατί ξέρω εγώ. Δεν κάνουν βολές στις προπονήσεις, δεν ξέρω, κάτι να πούνε. Έχει 600 συστήματα. Ναι, δεν φτάνω στα 1000 Ναι. συστήματα που έχει. Εν τω μεταξύ η Μπάρτσα ήθελε να ανανεώσει το μέτου, χτυπάει και μετά πάλι θέλουν να τον ανανεώσουν και μαθαίνουν ότι υπάρχει προφορική συμφωνία με τη Real. Όντως. Ναι, του μέτου. Που δεν ξέρω αν θα ισχύει γιατί τραυματίστηκε. Δηλαδή μπορεί να χάσει και την άλλη χρονιά ή τη μισή, δεν ξέρω. Είχε σοβαρό τραυματισμό τώρα. Ναι, αχίλιο. Ναι. Έκλεισε Αγγέλια. Που σου μένει η Μπαρτσελόνα. Ναι, ό,τι να είναι. Ο Σεγγέλια καλύτερα να αποσυρώταν. Να έλεγε παιδιά το σταματάω. Τώρα τα Τώρα... πήρε καλά για 3 χρόνια τώρα. Εντάξει. Ισχύει. Ισχύει. Κίνηση απελπισίας, πάμε να πάρουμε ένα όνομα. Με τον Τζαμπάρι δεν ξέρω τι θα Αυτό κάνει. τι θα κάνουμε τον Τζαμπάρι. Δηλαδή, άμα τώρα αυτό το Τζαμπάρι, χέσε με. Ναι. Δεν γίνεται. Μπορεί να τον βάζουν στο 5 Είναι ο μόνος παίκτης που τους τραβάει όλο αυτό το Φίλε, καιρό. στο 5 έχουν. Εντάξει. Ο Βίλ θα φύγει. Ο Βίλι λένε ότι μπορεί να φύγει. 2 Και χρόνια. θα θέλει και η Real. 2 χρόνια ο Τζαμπάρι, αν δεν Και ήταν αυτόν δηλαδή Μπαρτσελόνα, πόση ναι. πεντάρια θα έχει. Θα φύγει ο θα παίζει με playmaker Η το. Real θέλει και τον Καμπεγγέλε. Εντάξει, θα πάρει έναν προφανώς. Το Λογικά. Μιγγέλ διάβασε στα 5 του Μπάι. Ναι, και εγώ αυτό διάβασα. Το Άλλο. IBC. Πολλές φήμες. Εντάξει, την τελευταία φάση για να επανέλθουμε στη σειρά. Ναι. Είναι λες και κολλάει το μυαλό όλων. Είχαν 6 δευτερόλεπτα που έβλεπαν να πηγαίνουν λίγο χαλαρά, δεν πολύ ξέραν τι να κάνουν. Και άμα δείτε τη φάση, είναι μόνος του ο Willy με το Mike James κάτω από το καλάθι της Μονακό. Τώρα δεν ξέρω πώς έχει γίνει αυτό. Ναι. Βγήκε ο Παπαγιάννης στον Πάντερ. Ναι. Αλλά νομίζω ότι χωρίς να γίνει. Έγινε κάποιο screen. Δεν έγινε screen. Μπορεί στην τρίτη. Όχι. Δεν έγινε κανένα screen. Και απλά βγήκε ο Παπαγιάννης στον Πάντερ και ο Will ήταν με τον Mike James. Δηλαδή θα παίρνει την μπάλα και θα έβαζε ένα εύκολο καλάθι. για να κερδίσουν. Ή θα του Ο κάνει οποίος ένα ο φάουλ. Παγιάννης
Στην τέταρτη περίοδο τους κρατάει μόνος του. Όχι, τους Όχι, παίρνει το σε όλο μάτς. το παιχνίδι. Τους παίρνει το μάτς. 10 πόντους. Έβαλε 2 τρίποντα και 2 δίποτα νομίζω. Νομίζω τρία τρίποτα. Α, στο τέλος. Στο τέλος. Και τους κρατάει από εκεί που είχε μπει και ξέρω εγώ τον κρατάει. Είχε καιρό να παίξει. Ο Παπαγιάννης αποστολής, είχε να ναι. παίξει από το Μάρτι και σε αυτό το παιχνίδι κάποια στιγμή είχε 3-3 δίποτα, 3-3 τρίποντα. Δεν ξέρω πώς τελείωσε, δεν θυμάμαι πώς τελείωσε. Μπορεί να τελειώσει και έτσι. Νομίζω τελείωσε με 17 πόντους. Κάτι τέτοιο. Οπότε Πολύ καλή είναι η Μονακό, μωρέ. Δεν ξέρω πώς πήγε το μάτς, πώς πήγε η σειρά στα 5 μάτς. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλύτερη από την Μπαρτσελόνα. Απλά έχει έτσι ένα μικρό θέμα νομίζω στη διαχείριση. στο φόρβο. Εντάξει. Ξέρεις τι δεν έχει. Θεωρώ- Δεν έχει shoot. Δεν έχει σουτ, λες. Θεωρώ ότι Στα φόρμα. η Μονακό. Στους πλάγιους. Ναι. Εντάξει, όχι όμως ότι είναι και άσοτη. Εντάξει, είναι ο Diallo που είναι καθαρά μέρας. Είναι στο 4 ο Blossom Blossom Game, που Game είναι και αυτός. Ναι. Εντάξει. Ο Lloyd είναι κακός. Αυτό είναι ο κάποιος Lloyd είναι λόγος. τραγικός. Άμα Που στραζεύει και καθαρίζεις τον Lloyd, θα βγεις στην μπάσα, ξέρεις. Τι πάρε μαλάκα. Το Lloyd τον παίρνεις κάθε χρόνο στο Fantasy. Μάλλον αυτό. Είναι αγαπημένος του. Μ' αρέσει ο Lloyd. Να ρωτήσω κάτι. Ήθελε να το κουβαλήσει στο Παναθηναϊκό. Δηλαδή, εσείς θεωρείτε μια πεντάδα James, Trazel, Lloyd, Diallo, Tice είναι άσουτη. Εντάξει, δεν έχει. Δεν έχουν σουτέρ κλασικό. Δεν έχουν, αλλά δεν είναι ότι δεν μπορούν Ούτε ο να πάρουν. Στραζέλ είναι ο σουτέρ. Εντάξει, Φωνιάς. ότι Ο θα κόμπο βάλει. είναι. Ναι. Ούτε Αλλά ο και κόμπο αυτός- είναι τόσο. Είπα Στραζέλ, Ναι. Στραζέλ, μου αρέσει ο κόπο περισσότερο. Απλά είπα Στραζέλ γιατί ο Σπανούλης φαίνεται να του έχει λατρεία. Ναι. Και τον βάζει πάρα πολύ. Παίζει αμυνάρα. Ναι, τον βάζει πάρα πολύ. Έκανε step up φέτος ο Στραζέλ. Εντάξει. Δεν νομίζω ότι και πάλι φτάνει τον Κόμπο, το ταλέντο που έχει ο Κόμπο. Ο Κόμπο είναι. Θα δεις τι θα κάνει στο φουρνιέ. Θα δω. Απλά είναι πολύ επιπόλαιος ο κόμπο. Ναι. Και τον βάζει σαν δεύτερο χειριστή. Ναι, ναι. Λίγο πίσω από τον James, λίγο μαζί. Απλά θεωρώ ότι εμένα η Μονακό για μένα είναι μια ομάδα η οποία έχει σε όλες τις θέσεις δύο επιλογές. Το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ πλήρες το roster της για να μπορεί να χτυπήσει όλα τα παιχνίδια, για να διεκδικήσει όλα τα παιχνίδια. Αυτό που της λείπει, πέρα από εμπειρία σε αυτό το επίπεδο για τους παίχτες, είναι και λίγο, ρε παιδί μου, να έχει λίγο συγκέντρωση ο προπονητής, να τους πει, να τους βάλει μια φωνή και άλλοι να το εκτελέσουν. Δηλαδή, τους λείπει το mentalite, κατάλαβες, κάτι όχι σε αθλητικό επίπεδο, σε ψυχολογικό ίσως. Εντάξει, τώρα νομίζω Για να το ότι διαχειριστούν. ψιλοάλλαξε αυτό. Γιατί Εντάξει, με το Σπανούλη, ναι, αλλά και ο πάλι. Mike James δεν το λες και άπειρο. Δηλαδή έχει πάει και τα Final Four του. Έχει πάει. Πόσα, Τρία Final Four έχει πάει. 3. Στο Πρέμι. Έχει πάει με Μπασκόνια. Έχει Σίγουρα ένα. Ένα με την Μονακό, ναι, το τρίτο. Τρίτο είναι αυτό. Και με Τζέσικα. Οπότε για ένα παίχτη που είναι 10 χρόνια στη Δεν EuroLeague. πήγε με Τζέσικα. Όχι, δεν πήγε. Ήταν χρόνια του COVID Και μετά έφυγε. Ή έφυγε, ναι, έφυγε στη Ένα μέση χρόνο χρονιάς. μόνο. Ή έκατσε ένα ή έφυγε στη μέση χρονιά στην επόμενη. Κάτι. θα γράφουμε. Νομίζω για τον παίχτη Mike James και. Όχι για τον παίχτη που δεν έχουμε στο μυαλό, για τον παίχτη που είναι. Το τρίτο Final Four είναι πολύ λίγο. Δηλαδή για αυτό δεν είναι ότι έχει πείρα. Αυτό θέλω να πω. Ναι. Δεν είναι ο Λούκα που πηγαίνει 10 χρόνια Final Four. Ναι, εντάξει, αλλά ξέρει πώς είναι. Εντάξει. Και τα πήγε πρόσφατα, θα σου πω, δεν πήγε πριν 10 χρόνια, πήγε πριν 2 χρόνια. Εντάξει, ναι. Τα αλλά- έχει παίξει τα δύσκολα μάτς του. Εντάξει, είναι έχει παίξει. παγκόσμιος Ο Παπαγιάννης πρωταθλητής. ήταν και πέρσι Final Four. Ναι. Εντάξει, ο Diallo ήταν και αυτός πρόπερσι. Δεν είναι Ο τόσο Σπανούλης άθλημα. θα τους δώσει εμπειρία δηλαδή από μόνος του. Και όσο και αν είναι εντάξει, όχι και τόσο συμπαθή στον Παναθηναϊκό λαό, είπε τώρα αρχιδά τη δήλωση του Σπανούλης ότι εγώ δεν πάω για τη συμμετοχή. Πάω για να Εντάξει. το πάρω. Που αυτό δείχνει. Ρε παιδί μου, όποιος το ξέρει το δυνατό. Σπανούλη για σαν παίχτη ήταν έτσι το mentality του πάντα. Δεν Ναι, πήγαινε. ναι. Αλλά θέλω να πω αυτό το εκπέμπει ένα προπονητή και ειδικά με βγάζει. το ειδικό βάρο που έχει ο Σπανούλης το δίνει και στους. Νομίζω παίκτες. έκανε κάτι δηλώσει ο Mike James και είπε ότι ο Μπράντοβιτς ήταν φοβερός προπονητής. Αλλά κάθε μέρα γι' αυτόν ήταν δράμα, ήταν πάρα πολύ τραγικός. Ναι, ναι, διάψιο. Ότι αν έχανε ένα παιχνίδι ήταν το τέλος του κόσμου. Ενώ ο Σπανούλης δεν ήταν καθόλου έτσι. Ξέρει πολύ, να σου περάσει πολύ στοχευμένα. Ρε παιδί μου, ας πούμε τώρα ότι ο Ολυμπιακός παίζει με τη Μονακό και ξεκινάει η τρίτη περίοδος όπως ξεκίνησε πριν 2 χρόνια και κάνει ένα 10-0. Ο Σπανούλης το αφήσει να περάσει έτσι. Τους φωνάξει στον μπακ, θα Θα πάρει το φωνάξει τον Πάκο και θα του πει: Πάμε πολύ ωραία, πάμε για 30-0 να περάσει ο Ολυμπιακός τελικό. Αυτό είναι ο Ναι, Σπανούλης. εντάξει, πιστεύω ότι θα επιδράσει πολύ διαφορετικά στην ψυχολογία των παικτών. ο Σπανούλης. Τεχνική ποινή θα πάρει. Σαν τον Αδαμάν. Δεν νομίζω. Εκεί θέλει μια τεχνική ποινή. Δεν είναι όλοι καλοί αμυντικοί, θα πούμε. Δεν είναι όλοι defenders of the year. Πιστεύεις ότι η δήλωση του Σπανούλη για τα Final Four ήταν κάποια μομφή? Θεωρώ, Σε σένα απευθύνομαι. θεωρώ όχι, ωστόσο
στα ελληνικά media και στο μέσο Έλληνα φίλαθλο / οπαδό. Τι δήλωσε? Ότι δεν πάω για τη συμμετοχή, πάω απλά για να το. Όχι, είπε δεν θέλω να πάω σε 10 και να μην πάρω κανένα, θέλω να πάω σε 5 και να τα πάρω και τα 5. Αυτό, ναι. Δεν θεωρώ ότι ήταν μομφή, ωστόσο, στο μέσο μυαλό του Έλληνα φιλάθλου / οπαδού, θα παίζει έτσι, ότι το είπε επίτηδες. Εντάξει, να θυμίσουμε από εδώ ότι έχει ανδρωθεί σε μια ομάδα η οποία όποτε πάει στο Final Four το παίρνει. Ο Βασίλαρος. Ο Βασίλης. Ο Βασίλης με το 7. Ο Βασίλης με το 7 είναι ο μπαμπάς. Με το 6 τότε. Και εντάξει, και να πούμε ότι αυτός που του έκοψε τον μπάσκετ είναι ο αντίπαλος προπονητής. Οπότε δεν νομίζω ότι πάει και λέει αχ, εγώ δεν είπα. Καταρχάς, όσο και να είναι η ομάδα του Ολυμπιακός και τα λοιπά, όπως έχει πει αυτός, δεν πιστεύω ότι θα πάει. Όχι, θέλει να κερδίσει. Απλά και μόνο. Ναι. Τι άλλο. Είναι ο Σπανούλης. Είναι ο άνθρωπος που γεννήθηκε για να παίζει μπάσκετ και θέλει μόνο να κερδίζει. Δεν είναι τώρα κάποιος τυχαίος. Με τον Μπαρτζόκα έχουν καλές σχέσεις. Δεν ξέρω. Αδέλφια. Είναι αδέλφια. Δεν ξέρω γιατί απευθύνει σε μένα, γι' αυτό Πέρα δεν από έχω αυτό, στο speed dial. Είσαι ο τέτοιος του ερυθρόληπτου ρεπορτάζ εδώ πέρα. Ο μόνος. Είμαι ο μόνος. Πέρα από αυτό, εφόσον θέλει σίγουρα να πάει στο Ολυμπιακό και να μεγαλουργήσει κάποιο προπονητή, μπορεί να το κάνει μια ώρα αρχίτερα άμα τον αποκλείσει τον Μπαρτζόκα. Ίσως. Okay. Ο Βαγγέλης Ιωάννου είχε πει ότι ο Σπανούλης έχει Ολυμπιακός out στο συμβολέο του. Ναι, το έχω ακούσει και εγώ αυτό. Ότι σπάει. Τώρα πώς το δέχτηκε αυτό η Μονακό δεν πάω να καταλάβω. Εγώ δεν νομίζω ότι ο Σπανούλης σαν προπονητής έχει 3 χρόνια, 4 χρόνια σαν προπονητής. Πόσο είναι? 3 χρόνια. 3 χρόνια. Έχει κάνει τρελά πράγματα για έναν προπονητή που ξεκινάει 3 χρόνια και αν δεν το λέγανε Σπανούλη, ενδεχομένως να μην τα έκανε. Να μην του δίνονταν ευκαιρία. Γιατί και στο Περιστέρι που είχε από πίσω την Big Win, είχε το 4ο μεγαλύτερο budget στο πρωτάθλημα. Έκανε φοβερά πράγματα με το Περιστέρι και τους παίχτες που έφερε. Παράδειγμα του χάρη το Φρανσίσκο που παίζει στην EuroLeague. Ωστόσο, το άλλο που έκανε τώρα και πήγε στη Μονακό και αυτό, αν δεν το λέγανε Σπανούλη, δεν θα του δινόταν ευκαιρία να το κάνει. Ναι, εννοείται. Ισχύει. Δεν σημαίνει όμως αυτό ότι δεν το αξίζει ή ότι δεν έχει δουλέψει ή ότι δεν έχει την ικανότητα να σταθεί σε αυτό το επίπεδο και φάνηκε και τώρα και με τη σειρά σε Game 5 και φαίνεται και πώς παίζει η Μονακό μπάσκετ και φαίνεται και πώς μιλάει ο Mike James γι' αυτόν κλπ. Δεν θεωρώ όμως ότι μια κίνηση να φέρει το Σπανούλη στα 3, στα 4, στα 5 χρόνια προπονητικής καριέρας σε μια ομάδα που θεωρητικά είναι ομάδα του και θες να μείνει για πολλά χρόνια, δεν νομίζω ότι θα μακροημερεύσει, είναι λίγο βιαστικό. Ναι, οκ. Επομένως, μακάρι ο Σπανούλης. Εντάξει, αυτό είναι καφενιακό τελείως. Ναι, προφανώς. Απλά λέω και εγώ την άποψή μου. Εγώ θεωρώ ότι ο Μπαρτζόκας δεν θα φύγει από τον Ολυμπιακό. Ούτε Κοίτα, κάποιοι κύκλοι τελειώνουν. Όπως έκλεισε ο κύκλος του Σφερόπουλου που είχε την ομάδα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα όμως. Εντάξει, και ο Σφερόπουλος. Στην αντίληψη των Ολυμπιακών δεν είναι το ίδιο. Και ο Σφερόπουλος είναι εξαιρετικός προπονητής και ο Σφερόπουλος είναι Ολυμπιακός και ο Σφερόπουλος πήγε την ομάδα σε 2 τελικούς Final Four. 15 και 17 και στα 2 ήταν εκτός έδρας στον τελικό. Ισχύει. Δεν ήταν. Έκλεισε απλά κάποια στιγμή, κλείνει ο κύκλος. Ναι. Θέλω να πω ότι είναι πολύ δύσκολο να γίνει με προπονητές, ειδικά αυτή την εποχή. Είναι πολύ δύσκολο να γίνει με προπονητές. Π.χ. ο Μπράντοβιτς πόσα χρόνια ήταν στον Παναθηναϊκό? 13. Ναι. Πόσοι τέτοιοι προπονητές υπάρχουν? Σε όλες τις ομάδες. Όχι, θέλω να σου πω, όχι επειδή είναι ο Μπράντοβιτς. Κανένα. Ναι, και ο Μπράντοβιτς ήταν στον Παναθηναϊκό γιατί στα 13 χρόνια πήρε 5 Ευρωλίγκες. Αν έπαιρνε 2, δεν θα ήταν 13 χρόνια. Άντε και ο Λάσο. Ο Λάσο ήταν πολλά χρόνια. Ναι. Όχι τόσο πολλά όμως. Δεν Όχι ήταν. 13, αλλά 9 Το μεγαλύτερο που υπάρχει. Μετά ο Μπράντοβιτς πήγε Φενέρ 5 χρόνια. Με ο Ιτούδης ήταν Τσεσεκά άλλα 5. Δηλαδή δεν υπάρχουν προπονητές που μένουν μια ζωή σε μια ομάδα. Ναι. Για πολλούς λόγους. Αυτό ο Σπανούλης μπορεί να το κάνει στον Ολυμπιακό. Γιατί είναι ο Σπανούλης και είναι Ολυμπιακός. Είναι Έλληνας. Θέλω να πω, ο Ιτούδης δεν θα μένει 20 χρόνια στη Ρωσία. Ο Σπανούλης μπορεί να το κάνει στον Ολυμπιακό. Αν γίνει βιαστικά η κίνηση, δεν θεωρώ ότι θα γίνει. Δεν θεωρώ ότι θα μείνει πολλά χρόνια. Αν έρθει σε 5 χρόνια από σήμερα στον Ολυμπιακό, μπορεί να μείνει για 15 χρόνια στον Ολυμπιακό. Άμα κερδίσει και κάνει πολλά. Τέλειο στον Μπαρτζόκα. Πιστεύω την ίδια οπτικό. μέρα θα υπογράψει συμβόλαιο. Την ίδια μέρα. Εγώ πιστεύω πάντως ότι η Μονακό έχει τις ελπίδες, θα το πούμε και μετά. Δεν τη θεωρώ κακή ομάδα και ειδικά με την προσθήκη του Τάις ανέβηκε πολύ. Ναι. Εγώ είμαι περίεργος να δω πώς θα διαχειριστεί ο Σπανούλης ένα πιθανό αποκλεισμό. Όχι μόνο από τον Ολυμπιακό, δηλαδή οποιοδήποτε και αν ήταν στον τελικό. Αν θα μείνει, ρε παιδί μου, πόσο ψύχρεμος θα είναι, τι θα πει στις δηλώσεις του, τι θα πει. Είμαι λίγο περίεργος. Κοίτα.
Ξαναλέω, θεωρώ το roster της Μονακό από τα πιο πλήρη roster στη EuroLeague. Θεωρώ ότι όπως και να το στραβώ στο παιχνίδι, έχει τρόπο να το γυρίσει. Δεν λέω ότι θα κερδίσει, δεν και καλά. Ναι. Λέω ότι δεν θα χάσει με 20 πόντους. Κατάλαβες τι λέω. Έχει και τους παίκτες. Έχει το roster. Θεωρώ ότι δεν θα δούμε τρέλες. Ναι. Θεωρώ ότι θα είναι κλειστό παιχνίδι. Και τώρα μπορεί να κρυφτεί και στο shoot που λέει ο λόγος. Ναι. Τέτοια παιχνίδια πάντα είναι λίγο πιο ανώδυνα, ίσως, ξέρεις. Από το να πας σε έναν ημιτελικό και να χάσεις 15 πόντους εύκολα. Ναι. Οπότε ναι, θα δούμε πώς θα το διαχειριστεί. Σίγουρα. Ωραία, να πάμε στον αντίπαλο της Μονακό. Όχι, Πάμε, λέμε στη ναι. σειρά των. Ολυμπιακός Ρεάλ. Υπήρχε κάποιος σε αυτό το τραπέζι και σε αυτούς που μας ακούνε που πίστευε ότι ο Ολυμπιακός δεν θα είναι στο Final Four. Όχι. Γιάννη, εσύ. Όχι. Πίστευα ότι θα είναι στο Final Four. Όχι με τον τρόπο που πήγε. Ποιος ήταν ο τρόπος αυτός? Ενώ τόσο εύκολα. Α. Πίστευα ότι θα πάει στα 5 μάτς. Ναι. Εντάξει, Ένα σουτ μακριά ήταν από το παιδί μας. Ναι. Ναι. Εντάξει, ο Ολυμπιακός καλός κακός είναι η καλύτερη ομάδα στη regular season. Ήταν φέτος. Οπότε λογικό ήταν να είναι στο Final Four, είναι ομαδάρα. Ναι, εντάξει. Ξορκίζει το κακό. Το πιο λογικό είναι να το πάρει ο Ολυμπιακός. Ήρθε μια γριά από την πόλη. Είπε το χάσει. Δώσ' τους πίεση για να ρωτήσω. Ναι. Βάλε Θα πίεση. είναι μεγάλη επιτυχία μου το πάρει. Θα είναι αποτυχημένη. Coach Μπαρτζόκα, μην ακούς. Δεν ξέρω τι λένε. Καταστραφεί το πλάνο. Τώρα δεν θέλω να πάρω θέση για τη σειρά, για το πώς πήγε. Γιατί, Γιάννη μου, τι έχεις να πεις δηλαδή για τη σειρά? Γιατί εντάξει, δεν μπορώ να είμαι Γιατί αντικειμενικός. λείπει ο Βασίλης. γι' αυτό. Ναι, δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός, οπότε δεν θέλω να. Να πες εσύ καλύτερα, coach, ή να πει κάποιος Παναθηναϊκός Κοίτα, που είναι πιο αντικειμενικός. Λείπει ο Βασίλης, ο οποίος θα έλεγε πολλά πράγματα. Εγώ σήμερα είχα έρθει, έχω κάτω στο αμάξι λωστό και γάντια. Αλλά ο Βασίλης δεν ήρθε. Δεν ήρθε. Γιατί κάπου παρατράβηξε το αστείο της ομαδικής αυτής που έχουμε και συζητάμε. Τι λέμε στην ομάδα, Ναι. Πέρα από αυτό, εγώ να πω ότι είδα το πρώτο και το τέταρτο παιχνίδι. Τα άλλα δύο. Τα άλλα δύο είχα ανηλυμένες υποχρεώσεις και δεν τα είδα. Μάλιστα. Στο πρώτο ήμουνα μέσα στο γήπεδο, στο τέταρτο το είδα όλο. Οπότε για αυτά τα δύο παιχνίδια, εγώ μπορώ να πω ότι ο Ολυμπιακός ήταν καλύτερος από τη Real. Δεν θεωρώ ότι υπήρχαν φαλτσοσφυρίγματα ή οτιδήποτε. Σε αυτά τα δύο παιχνίδια, ξαναλέω. Το δεύτερο παιχνίδι, οκ, δεν το είδα, έχω ακούσει πάρα πολλά. Οκ. Σφύριξαν έδρα. Ναι. Τα σπόρια που λέμε. Ναι, Τα Στο σπόρια. δεύτερο. Τα Δράπηκαν και σπόρια. οπαδοί Τα σπόρια. στο μάτσο αυτό. Στο δεύτερο, ναι, έχω ακούσει πολλά πράγματα. Δεν το έχω δει για να έχω άποψη. Τόσο από έκτο είχαν 7ο, 8ο και 1ο. Για τη σειρά γενικά, και από αυτό που είδα εγώ στα δύο παιχνίδια, θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός ήταν πολύ καλύτερη ομάδα από τη Real και αυτό πρέπει να προβληματίσει περισσότερο τη Real. Ναι. Γιατί ήταν μια τελείως αποτυχημένη χρονιά από την αρχή φαινόταν. Έχει Όχι, η Real προδιαγραφεί. δεν άξιζε να σου Final Four για κανένα Η λόγο. Real για μένα δεν άξιζε να είναι ούτε καν στα play-in για μένα, για τον μπάσκετ που έπαιξε. Εντάξει. Το πώς πήγε τώρα στα play-in είναι άλλο θέμα, οκ. Αφού δεν προβληματίστηκαν στη Real που είχαν το. Ένα playmaker. Τον Καμπάτσο. Ναι. Εντάξει, και ο Φελής, όσο τίμιος και να είναι το παιδί, δεν μπορεί να σταθεί. Με τον Ολυμπιακό ήταν τίμιος. Προσπάθησε πολύ. Στα games στη Μαδρίτη ήταν τίμιος, ναι. Και Τώρα ο άλλος ο Ρέιτλαντ Miles, πώς λέγεται, Hayes, πώς λέγεται αυτός. Αυτός δεν ξέρω καν γιατί. Ναι, δεν ξέρω καν γιατί ήταν επιλογή της Real από την αρχή της χρονιάς. Εμένα μου κάνει εντύπωση η αντιμετώπιση του Μούσα. Ήταν σαν να μην είναι μέλος της ομάδας. Δηλαδή έπαιζε πολύ λίγο. Ναι. Στο τελευταίο μάτς έπαιξε αρκετά νομίζω. Λίγο προσπάθησε το τελευταίο, ήταν καλός. Ναι, αλλά γενικά ήταν εξαφανισμένος. Ο Τζέκ ήταν εξαφανισμένος. Σε μια χρονιά δύσκολη για τη Real, ο Ματέο φάνηκε ότι δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Δεν θεωρώ ότι θα συνεχίσει. Μα ξέρετε, αντικατέστησε κάποιους παίκτες legends οι οποίοι φύγανε ή αποσυρθήκανε με παίκτες από το Eurocup. Ναι. Δηλαδή είναι αστείο αυτό. Ναι. Δηλαδή ακόμα και ο Κοζέρ που πήγε στη Μιλάνο. λογικά είπε ή θα το κόψω ή θα πάω. Θα πάω να τους πάρω τα λεφτά. Ναι. Δεν ξέρω αν δεν ήταν επιλογή του Κοζέρ να φύγει της Real. Θα κάνει τη διαφορά ο Κοζέρ. Ναι, σε αυτή τη Θα Real. κάνει τη διαφορά. Έπαιζε. Σε αυτή τη Real. Στην Ναι. Αρμάνη έχει κάνει μεγάλα μάτς φέτος. Ναι. Όχι, η Real ήταν λάθος το όλο χτίσιμο. Ήταν ίσως μια χρονιά που δεν την ενδιέφερε. Μια χρονιά που κράτησε κάβα για τώρα.
να επενδύσει τώρα, δεν ξέρω. Κοίτα, αν θυμάσαι το καλοκαίρι το προηγούμενο, η Real είχε serial και την ανανέωση του Χεζόνια και του Ταβάρες. Ναι. Που τους έδωσε νομίζω από 3 Γύρω. εκατομμύρια το χρόνο. Ναι. Δηλαδή έφυγε το μισό budget εκεί. Ρίξανε και λίγο το budget, η αλήθεια είναι. Αυτό. Δηλαδή χάσανε πολύ χρόνο και χρήμα. Και για μένα ενέργεια. ούτε ο Ταβάρης ούτε η Χεζόνια φέτος κάνανε διαφορά. Ίσως Κάποια παιχνίδια λίγο Χεζόνια ήταν μόνος του. Ναι. Κάποια παιχνίδια. Ναι. Αλλά γενικά στα κρίσιμα δεν νομίζω ότι. Χάσανε Σέρχη, Κοζέρ, Ρούντι. Γιαμπουσέλε, Ρούντι, Πουαριέ. Ναι. Χάσανε πολύ κόσμο. ρε φίλε. Και ο Πουαριέ, ας πούμε, έγινε η Μπάκα. Ναι, που οκ, εντάξει. Εντάξει, και δεν έπαιξε και η Μπάκα φέτος πολύ. Ναι. Γκαρούμπα αστείος. Ο Γκαρούμπα το παιδί ας πάει για Γκαρούμπα. football. Στην Αμερική μάλλον έβλεπε πολύ φούτμπολ, δεν Ναι, ξέρω. δεν ξέρω. Κυράριστε. Είναι άμπαλος. Ναι. Είναι άμπαλος. Είναι άμπαλος. Είναι άχρηστος. Είναι άχρηστος. Εγώ έλεγα γιατί τον βάζει μέσα είναι άχρηστος. Καλύτερα έναν άλλον που έχει, τώρα δεν θυμάμαι πώς το λένε. Που Τον είναι- Ενδιαγέ. Τον Ενδιαγέ. Μπράβο, κατάλαβα. Που ξεκινάει τους τελικούς και Ναι, βάζει ναι, 3 ναι, τρίποτα. ναι, ναι, καλύτερα αυτός. NDI. Από τον άμπαλο. Εντάξει, οκ. Αλλά Καλύτερη ομάδα Ολυμπιακός. αντίστοιχα και στο τέταρτο game έκανε πολύ μεγάλη εμφάνιση ο Παπα-Νικολάου. Ναι. Δηλαδή, αν δεν ήταν Αρχικά. έτσι ο Παπα-Νικολάου, δεν θα κέρδιζε ο Ολυμπιακός εύκολα. Και ο Φουρνιέ. Ναι. Εντάξει, ότι χρειάστηκαν κάποια μεγάλα game από τους καλούς παίχτες, χρειάστηκαν. Εντάξει, για να κερδίσεις Αλλά ας καλή πούμε, σου να βγουν μπροστά. αυτό που είπε και ο Μπέλος, ο Μούσα που είναι σημείο αναφορά στην επίθεση, σαν να ήταν ξένο σώμα. Δηλαδή τον αντιμετωπίζαν λες και δεν ήταν έτσι στην ομάδα. Γι' αυτό το αντιμετώπιζε. Και δεν είναι ότι σε παίρνει. Σε μια ομάδα που έχει 5 παίχτες, 6 παίχτες με το ζόρι, δεν είναι ότι σε παίρνει έναν από αυτούς να τους έχει στον πάγκο, ξέρω εγώ. Και πολύ καλός ο Βεζενκόφ, πήρε και το MVP Playoff. Ναι. Βγάλαμε νέο βραβείο. Πολύ σημαντικό. Αυτό το βραβείο από φέτης υπάρχει. Ναι. Θα βγει Βασικά, και βραβείο στο μικρό Δεν ξέρω αν τελικό. υπήρχε γενικά. Υπήρχε όντως, το έδωσε η EuroLeague δηλαδή. Ναι, το πήρε. Α, δεν είδα ότι. Είδα ότι. Δεν τρολιά. Τι θέλω να πω, κάτι θέλω να πω για τον. Και το Βεζενκό. Για τον Φουρνιέ. Εγώ δεν τρελάθηκα. Εγώ που τα είδα τα χαζοειδά τα ματσόλα. Κοίτα, δεν ήταν στη σειρά καλός. Πολύ άστοχος ρε φίλε. Ναι. Πολύ άστοχος. Έχει μια ασυλία. Οκ, με Φουρνιέ. Φαντάζομαι. Ναι, μωρέ, εντάξει, έχει ασυλία, αλλά το 1 στα 8 που είχε στο σεφ, ας πούμε, Εκεί ήταν. σε ημιτελικό EuroLeague δεν θα Δεν περάσει το έτσι. σηκώνει. Όχι, δεν το σηκώνει. Δεν είναι καλός ο Φουρνιέ γενικά, δεν είναι φορμαρισμένος. Όχι, Στο Game 4 έβαλε πολλούς πόντους νομίζω. Έβαλε, ναι. Έβαλε 23. Κάτι. Ναι. Αλλά και πάλι μετά από ένα σημείο πήρε κάποια σουτ πολύ επιπόλαια. Ναι. Το έχει αυτό, οκ. Και το. Στην τελευταία φάση. Όχι, στην κρίσιμη φάση του τυφλού screen. Το blind screen. Στην κρίσιμη φάση του τυφλού screen η αμέσως προηγούμενη επίδεση είναι βεβαιασμένο τρίποντο Φουρνιέ. Που παίρνει μακρινό rebound το Αμπάλντο, ποιος ήταν που δεν έδρεξε Ναι. το pick. Εντάξει. Εγώ αυτό που έχω να πω για τη Real είναι ότι η εικόνα της φάνηκε στο πρώτο match που πραγματικά ήταν. Ήταν εικόνα διάλυσης. Δεν ξέρω αν είχαν αδειάσει από τα play-in. Που εντάξει, δύο μάτς στην έδρα τους παίξανε. Okay. Ναι. Τους φεύγαν οι μπάλες, πρέπει να είχαν σπάσει ρεκόρ λαθών, νομίζω. Σε μια φάση δεν μπορούσαν να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Χτυπούσαν οι μπάλες στα κεφάλια τους. Με πάσες, σουτ στο ταμπλό. Ναι, Ήταν ναι. εικόνα τραγική. Εγώ, επειδή ήμουν μέσα στο πρώτο παιχνίδι με έναν ειδικό στατιστικό λόγο, πολύ advanced μαθηματικό μυαλό, φοβερό. Ήταν λες και είχαμε πάει τώρα και βλέπαμε προπόνηση. Ναι. Δηλαδή η γεύση που μας έφερε στο μάτς, ενώ δεν ήμασταν καλοί κι εμείς, ήταν και κέρδισαν πάρα πολύ εύκολα. Κάποια στιγμή την περίοδο είχαν 21 λάθη νομίζω. Ναι. Βγήκε ένα τέτοιο στην τηλεόραση. Και δεν ήμασταν καλοί εμείς. Δηλαδή στο πρώτο παιχνίδι ο Ολυμπιακός δεν ήταν ότι πάτησε τα γκάζια. Ναι, Ήταν απλά τυπικός. ναι, αυτό. Και Μα γενικά δεν έκανε κάτι το τρελό Ολυμπιακός Όχι. στη σειρά. Το πιο τρελό νομίζω ήταν ο Παπ, όχι ο Γιάννης Παπ, ούτε ο Κώστας Παπ. Ήταν ο Παπα-Νικολάου στην εμφάνιση στο δεύτερο παιχνίδι. Ναι. Αυτό ήταν το τεράστιο step up, ας πούμε, που έκανε ο Ολυμπιακός. Δεν Για τις χρειάζεται. διαιτησίες, κάτι. Για το τυφλό screen τι έχουμε Ναι, μάθαμε και πράγματα. Ναι, δεν το ήξερες ότι Όχι, αυτό δεν- απαγορεύεται. Δεν το έχω. Εσύ ξαναδεί. δηλαδή έχεις δει πολλούς να πάνε να σκουντουφλάνε έτσι. Κοίτα, δεν νομίζω, να σου πω, το έχω δει πολλές φορές αυτό να γίνεται. Ναι. Δεν το έχω προσέξει να σου πω αλήθεια, τι δίνουν σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν δίνουν σε. Καλά, ειδικά στο NBA αυτό δεν το δίνουν αντιαθλητικό ποτέ. Εντάξει, στο NBA. Ποτέ, επιθετικό ποτέ. Ρε, θα στο NBA κάνουν 8 βήματα και δεν δίνουν βήματα. Συγγνώμη να πω για το Φουρνιέ. Ξέρετε πώς το έχει στο τρίποντο.
στα playoff. Πώς? Είχε 5-23. Not bad. Καλά είναι. Νομίζω μόνο στο δεύτερο παιχνίδι είχε 1 στα 8 νομίζω. Στο δεύτερο είχε 2 στα 10. Α, κοντά. Ένα στα 8 είχε στο πρώτο. Στο πρώτο. Τι Ένα πόσο στα το βγάζει 5 αυτό? στο τρίτο. 20. Στο τέταρτο, στο τρίτο δεν έπαιξε. Εδώ. Στο τέταρτο. Α, ήταν σε 3 μάτς. Ναι, Ναι, ήταν. στο τρίτο δεν έπαιξε. Να πω κάτι για τη διαιτησία, όχι ότι θέλω να Πες ό,τι θίξω. θες. Πες ό,τι θες. Ω, θίξε. Ναι, θέλω να πω ότι ο Ολυμπιακός είναι Δώσε μου μισό λεπτό να φέρω το λοστάρι. πάρα πολύ καλή ομάδα. Και πάρα πολύ δυνατή, παίζει εξαιρετική άμυνα και αυτά. Και μπράβο του. Και μπράβο του. Και αξίζει και να πάρει. Το μοναδικό πρόβλημα, έτσι σαν ο παδός του Παναθηναϊκού που θα πω εγώ, είναι ότι δεν με ενοχλεί να μη σφυράς τα φάουλ που κάνει ο Ολυμπιακός, γιατί εμένα μου αρέσει το δυναμικό παιχνίδι και τα κρατήματα και αυτά. Είχε Θέλω να υπάρχει- λατρεία σε ένα φάουλ του, σε ένα μακέριο του Walkup, θυμάμαι. Ναι, θέλω να υπάρχει Μέχρι η και αντίστοιχη Twitter, ανοχή και στην αντίπαλη άμυνα. Γιατί είναι λογικό ότι όταν παίζει σκληρά δεν μπορούν να σου σφυράνε όλα τα φάουλ. Δεν γίνεται, κάνεις εσύ, καθορίζεις το πώς θα σε σφυράνε. Είναι λογικό, δεν είναι ότι υπάρχει κάποια αγάπη προς τον Ολυμπιακό και τον σφυράνε έτσι. Απλά εντάξει, από την αρχή παίζει σκληρά και δεν γίνεται. Απλά άσε και στους άλλους. Και ας μην παίζουν ακριβώς την ίδια άμυνα για να μπορεί να υπάρχει το ίδιο ματσάρισμα, ας πούμε. Ρε παιδί μου. Εμένα αυτό είναι που γενικά με προβληματίζει στο πώς βλέπω τους αγώνες. Το ότι πρέπει να είναι ίδια τα κριτήρια, το συμφωνούμε. Δεν λέω όμως είτε ότι- θα δίνουν επαφές, Ναι. είτε θα δίνουν τα πιο. Δεν λέω ότι αυτό παραπάνω. γίνεται σκεμμένα για στον Ολυμπιακό. Όπως λέει κάποιος άλλος. Ναι, εγώ λέω απλά ότι η μία ομάδα παίζει σκληρά από ό,τι της τα αφήνουν, η άλλη, πώς το λένε, δεν παίζει, οπότε της τα σφυράνε. Εντάξει, μπορεί να τύχει. Ναι, έτυχε. Σε 18 από τα 20 μάτς φέτος. Εντάξει, κοίτα, οι διαιτητές στην αρχή του μάτς με το πώς σφυρίζουν δείχνουν, ας πούμε. Την πρόθεση. Όχι, την πρόθεση για το πώς θα σφυρίξουν το μάτς, τις επαφές κτλ. Εντάξει, από εκεί πέρα είναι κάποια πράγματα. Εμείς το λέμε κυρίως για την αντιμετώπιση που έχει ο Ναν. Που πραγματικά τρώει πολύ ξύλο Ναν και έχει πολλές μπάλες στα χέρια του για να σουτάρει μέσω όρο, να εκτελεί 3 βολές. Δεν ξέρω πόσες κάνουν τα νούμερα. Ή ας πούμε να μου πει κάποιος να βρει τα στατιστικά και να μου πει έχει σουτάρει ο Ναν 60 βολές και ο Βεζέγκοφ 82. Δεν μου λέει κάτι από τη στιγμή που βλέπω ότι ο Ναν όταν η μπάλα καίει, Παίρνει 1 στα 4. τρώει μουνίδια και δεν παίρνει φάουλ. Και σε άλλα παιχνίδια, παραδείγματος χάρη, ο Σάσα θα πάει 2 φορές στη γραμμή των βολών από screen. Δηλαδή θα πάει να κάνει screen, θα πέσει λίγο πάνω το αμυντικό στάκι, την αχθή και θα πάρει βολές. Αυτό είναι η διαφορά. Ναι, συγγνώμη και να. Δεν βρήκε ένα σύγκριο εκεί. Ναι. Εμένα ξέρεις επίσης τι με ενοχλεί λίγο η νοοτροπία των Ελλήνων παδών και πράσινη και κόκκινη. Και φαίνεται. Ναι, ότι. Πώς να το πω. Μην μιλάτε εσείς. Δηλαδή ότι ας πούμε βγαίνει ο Ταβάρες και παίρνει στο πρώτο μάτι, ήταν στο δεύτερο. Στο δεύτερο νομίζω. Παίρνει στην πρώτη περίοδο σε 2 λεπτά 2 ή 3 φάουλ. Ναι. Λέει μιλάτε εσείς που είχατε κάνει αυτό τότε με τον Μιλουτίνοφ. Θέλω να πω, αυτό δεν αποτελεί Καλά, δικαιολογία. θα σου πω. Και αυτό υφίσταται γενικά. Ή μιλάει η Real για τη Ναι, μιλάει η Real για τη θυσία. Να τους φάξουμε. Πώς το λένε, αφού η Real είναι αυτή, δεν με νοιάζει που παίρνουν τα σφυρίγματα. Θα σου πω. Κατάλαβες. Θα σου πω το σοβαρό Ναι. και αυτό που θέλω να εστιάσω. Αυτό που θέλω να εστιάσω είναι ότι πρώτη φορά έχω δει όλη αυτή εδώ την ομάδα να σχολιάζει παντού, ξέρω εγώ, σχόλια κάτω από post και να κάνει tweets για μια σειρά play-off. Εδώ και πολύ καιρό έχω να σας Κάτε, δω. για τη δική μας ή για τη Ολυμπιακού? Για εμάς εδώ. Για εμάς. ενεργή Ενώ για τη podcast. σειρά του Παναθηναϊκού ή τη σειρά Όχι, του για τη σειρά του Ολυμπιακού. Του Ολυμπιακού. Γιατί ο Ηλίας σχολίασε κάτω από Eurohoops post για το Μούσα. Ο Ηλίας είχε γράψει, μην μιλάτε ξέρω εγώ, καθίστε λίγο ακόμα να σας δίνουνε. Ο Γιάννης έκανε tweet μετά από 6 χρόνια του Walkup. Αγκαλιά. Του Walkup. Δηλαδή, δεν ξέρω, ο Βασίλης που δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή, οπότε δεν μπορεί να εκφέρει άποψη. Είναι Βασίλης Χόλα. Ο Βασίλης λέει, πήρε τον Ποντιρόγκα, είχε το τηλέφωνο από παλιά, του πήρε τηλέφωνο και του λέει τι είναι αυτά. Μας ανέβαζε πυρετό. Ναι. Όχι, έβλεπε το live score και έβλεπε ότι βάζει καλά ο Ολυμπιακός και έλεγε διαιτησία. Είμαστε πολύ ενεργοί. Οπότε δεν ξέρω γιατί Έχουμε φωνή δημοκρατία. συνέβη αυτό μετά από τόσα χρόνια. Οκ. Αυτό που θέλω να πω τώρα όντως είναι ότι δεν μπορώ να καταλάβω, εγώ δεν το αντιλαμβάνομαι,
τι σκατά έχει ο καθένας στο μυαλό του που γράφει. Δείτε τις φάσεις που ευνοήθηκε ο Ολυμπιακός στο Game 2 π.χ. Και έχει ένα βίντεο 6 λεπτά. Και πάνω από κάτω από τα σχόλια και γράφουν δείτε τις φάσεις που ευνοήθηκε ο Παναθηναϊκός στο Game 1 με την ΕΦΕΣ. Δηλαδή, ποιος σκέφτεται. Ναι, δείτε το μπάσκετ και αφήστε όλα τα άλλα. Εμένα με ενδιαφέρει η ομάδα μου πρώτα απ' όλα και μετά με ενδιαφέρει να βλέπω το μπάσκετ. Τώρα ο Ναν πάτησε έξω στο Game 3. Ωραία, πάτησε έξω. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα, να το κάνουμε διπλωματικό ζήτημα στις σχέσεις Ελλάδας-Τουρκίας. Με τη διαιτησία χάνουμε την ουσία. Ναι, χάνουμε την ομορφιά του μπάσκετ. Χάνουμε την ομορφιά. Βασίλη, για σένα τα λέμε αυτά. Όταν υπάρχει αυτή η κόντρα, είναι λογικό να πηγαίνει. Δεν είναι λογικό να κάθονται όλοι να ασχολούνται αν η άλλη ομάδα ευνοήθηκε ή όχι και να μην τους νοιάζει τι κάνει η ομάδα τους, φίλε. Δεν είναι λογικό. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εννοείται ότι μας νοιάζει τι κάνει. Δεν είναι, όχι. Περισσότερα post και περισσότερα σχόλια υπάρχουν για το δείτε τις φάσεις που ευνοήθηκε ο Παναθηναϊκός στο παιχνίδι με τον Προμηθέα και ο Ολυμπιακός στο παιχνίδι με το δεν ξέρω με ποιον παίζαμε τώρα, με το Λαύριο, σου λέω. Ναι, αλλά το ίδιο, it's the same thing. Αλλά και πάλι θέλω να σου πω ότι κάτσε δες την ομάδα σου, η ομάδα σου πήγε σε Game 5, δες την ομάδα σου, η ομάδα μου πήγε σε Game 4, δες την ομάδα σου. Θα σου πω. Δες το μπάσκετ, δες το παιχνίδι, δες αν σφυράει ή όχι καλά αυτό το παιχνίδι και αν υπάρχουν ίδια κριτήρια σε αυτό το παιχνίδι και μην ασχολείσαι με τον άλλον. Ωραία. Που μου γράφεις από κάτω πάπυρο στο παιχνίδι του 2017 είχες ευνοηθεί και μην μιλάς και τέτοιο. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Απλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι εμείς πήγαμε στο γήπεδο στο Game 2. Όταν μας έκανε το break. Γι' αυτό κέρδισε η ΕΦΕΣ. Γι' αυτό κέρδισε η ΕΦΕΣ. Όταν μας έκανε το break, εμείς ήμασταν στο γήπεδο. Βγαίνουμε έξω από το γήπεδο και δεν πιστεύαμε αυτό που είχαμε δει. Και μπαίναμε και βλέπαμε τα highlights και όσο βλέπαμε τα highlights, μετά κάνεις αναγκαστικά τη σύνδεση. Δηλαδή βλέπεις τι έχουν δώσει. Που θα πάμε μετά σε αυτό το match. Γιατί εγώ δεν θέλω να πω για τον Ολυμπιακό. Και μετά βάζεις και βλέπεις, ας πούμε, ένα μάτσι ίδιο αθλήματος του μπάσκετ και βλέπεις άλλα πράγματα από αυτά που έχεις δει εσύ. Εντάξει, ωραία. Καταρχάς, εγώ θεωρώ ότι είναι λάθος η όλη προσέγγιση αυτή γιατί δεν θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός έχει τόσο καλές εξωγηπαιδικές σχέσεις που μπορεί να περάσει σε αυτά τα θέματα της διαιτησίας ομάδες όπως Real, Barcelona κλπ. Γιατί πλέον έχει ακουστεί. Τσακωμένοι. Ναι, είμαστε στα μαχαίρια. Εγώ αρχίζω από εκεί. Εγώ δεν το πιστεύω. Εσείς που το ξέρετε όλοι που το λέτε, οκ. Πέρα αυτό. Είναι 3 διαιτητές στη μία ομάδα, 3 διαιτητές στην άλλη, 3 διαιτητές στην άλλη. Δηλαδή συνεννοούνται και βάζουν κατεύθυνση σε όλα τα παιχνίδια του Παναθηναϊκού να σφυράνε τον Παναθηναϊκό λάθος. Εμείς έχουμε Δεν σου λέω ότι στο Game 2 δεν έγιναν λάθη. Για μένα το πιο κρίσιμο και εκεί που χάθηκε το παιχνίδι ήταν η τάφ στο Grand. Κοίτα, άλλο το να γίνουν λάθη. Ήταν η τάφ στο Grand. Ναι, που έπρεπε να δώσει καλάθι και φάουλ ή να δώσει επιθετικό και να τελειώσει εκεί η φάση. Δηλαδή αυτό το μεσοβέζικο δεν υπάρχει. Άλλο το να γίνουν λάθη και άλλο να γίνουν αυτά που έγιναν στο Game 2. Αυτό είναι το θέμα. Ναι. Αυτά που έγιναν στο Game 2 δεν είναι απλά λάθη. Οι διαιτητές του Game 2 ποιοι ήτανε? Ο Γιαβόρ. 3 είναι. Ο Γιαβόρ τα πήρε όλα. Δεν θυμάμαι τι ήταν. Ο Γιαβόρ δεν είναι στο Final Four, είναι? Όχι. Ωραία, τελείωσε εκεί. Πάει αυτό. Τελείωσε η κουβέντα. Ναι, οκ. Θέλω να σου πω ότι. Όχι, δεν το λέω. Όχι. Εμείς είμαστε πολύ κακομπλέ που δεν είναι. Ξέρεις πώς το λέω. Ότι, το ότι υπάρχει γραμμή κεντρική από την Ευρωλίγκα και όταν ο Παναθηναϊκός χάνει είναι EuroLeague Mafia και όταν ο Παναθηναϊκός κερδίζει είναι King of Europe, όχι, δεν το ακούω αυτό. Ναι, συμφωνώ και εμείς ότι κάνουμε πολύ παραπάνω. Overreact. Ναι. Για να είναι ευχαριστημένοι όλοι, ας κάνει ο Παναθηναϊκός 34-0 δεν γίνεται να και ας κάνει 3-0 στα play-off και ας κερδίσει και τα 2 παιχνίδια στο Final Four και η τέλεια Ευρωλίγκα. Τι να κάνουμε τώρα? Προφανώς και δεν γίνεται όποτε χάνουμε να το ρίχνουμε στη διαιτησία. Απλά σου λέω ότι αυτά τα σφαιρικά που δόθηκαν στο τέλος του Game και εγώ δεν σου λέω καν για το shoot του Ναν στο τέλος που κάποιες φορές δίνεται, κάποιες φορές δεν δίνεται φάουλ. Και στο Game 4 που έχασε στην Τουρκία, ο Σδεμιρόγλου πήγε μέσα για να παίξει ξύλο, δεν πήγε μέσα για να παίξει μπάσκετ. Ναι. Έπρεπε να φύγει στα πρώτα 2 λεπτά που έπαιζε. Ναι. Δεν το δώσανε, οκ. Δείξανε μια ανοχή, κακός, καλός, δείξανε μια ανοχή. Ναι, αλλά και το Game 4 δεν είπαμε τίποτα. Θέλω να σου πω ότι και στο Game 4 έγινε. Το Game 2 ήταν που ήταν Εγώ περνάμε στο Παναθηναϊκό. Περνάμε στο Παναθηναϊκό. Έχουμε ήδη περάσει. Κάτσε, περίμενε. Έχουμε ήδη περάσει. Άμα είναι να πούμε κι άλλα για τον Ολυμπιακό. Εννοώ για τη σειρά και για αυτά. Δεν έχουμε. Έχετε να πείτε κάτι άλλο? Πέρασε δίκαια. Εντάξει, πέρα από το τι λέμε για τη διαιτησία έπρεπε να πέρασε ο Ολυμπιακός. Άξιζε να πέρασε ο Ολυμπιακός. Και επίσης, άμα ρωτήσεις, άμα κάτσεις να σκεφτείς ένα παίκτη Real που να παίξει καλά στη σειρά, δεν μπορείς να βρεις. Δηλαδή λίγο χεζόνια από το τέλος. Λίγο χεζόνια από το τέλος. Γι' αυτό να τελειώσουμε λίγο με αυτή τη
σειρά να πω για το Χεζόνια ότι με έχει κουράσει πάρα πολύ. Ναι, και εμένα. Το μπάσκετ του. Ναι, το θεωρώ το πιο ατομιστή παίκτη της EuroLeague με διαφορά από το δεύτερο. Θεωρείς αρνητικό δηλαδή στη Real. Το θεωρώ κουραστικό στο μάτι μου. Δηλαδή παίρνει την μπάλα και γυρίσει άλλη 4 άμυνα. Δεν θα γυρίσει την μπάλα καθόλου. Και ο Γιούλ με έχει κουράσει. Παιχταρά, δεν λέω, αλλά ρε Και φίλε με εμένα. κουράζει. Κάποια στιγμή ο Γιούλ θα Ο φύγει. Γιούλ πιστεύω είναι αρνητικός για τη Real. Πια. Εντάξει, θα σταματήσει ο Γιούλ. Είναι 90 Όταν η χρόνια. Real βασίζεται στο Γιούλ που είναι 38 χρονών. Δεν φταίει ο Γιούλ. Δεν φταίει ο Γιούλ. Δεν φταίει, όχι. Είναι πρόβλημα του συλλόγου. Δηλαδή, Γενικά, εγώ επειδή ήθελα να δω τα σχόλια των οπαδών, μπήκα στο Real στο Facebook, έλεγαν κάτι για διαιτησία. Οκ, είδαν ελάχιστοι, όλοι κράτησαν τον Ματέο. Τύπου Ματέο out, Ματέο, δηλαδή τον συχαίνονται. Οπότε θα πιστεύω φύγει ότι ο θα Ματέο, έχει γίνει μια γενική αναδιάρθρωση το καλοκαίρι. Δεν Λογικό. χρειάζεται. Τι χρειάζεται. αυτό full. λέει, η Real θεωρεί ότι κάθε χρόνο αυτό κάνει. Ναι. Τώρα, εντάξει. Εντάξει, Real είσαι, δεν είναι. Μπορεί να φτιάξει ομάδα του Εντάξει, χρόνου, έφερε αλλά τον Ντένι Σμιθ βέβαια και ο Ντένι Σμιθ δεν έκανε κάτι. Τώρα δεν ξέρω ποιον θα βρει σαν star. Γιατί και ο Καμπάτσο κουράζεται. Μα δεν είναι σοβαρή Υπάρχουν. κίνηση τώρα ο Dennis Smith Jr. Εντάξει. Δηλαδή Είναι μια κίνηση από το NBA, όταν ήταν- ανακοινώθηκε, θυμάστε τι λέγαμε στην ομάδα. Και τέτοιοι παίκτες δεν θα πιάσουν ποτέ στην Ευρωλίγα. Ναι. Όπως ο Moody. Ο Μαλεντόν πάντως που λένε θα πάει Real, που δεν ξέρω αν έχει κλείσει κιόλας. Δεν νομίζω να έχει κλείσει, αλλά. Ναι. Ναι, τώρα αλλάζει τελείως προφίλ δηλαδή και ο Μαλεντόν θα χρειαστεί πολύ χρόνο για να προσαρμοστεί, Ναι. θεωρώ, σε αυτό που. Αλλά θέλει 4-5 μεταγραφές, αλλά σίγουρα. Ναι. Γιατί άμα θα φύγει ο Μούσα. Θέλει τεσσάρι, θέλει διάρρη, θέλει δεύτερο άσο, θέλει. Δεύτερο πεντάρι. Να δει στου φίλου τι θα γίνει, θέλει σουτέρ. Ναι. Ναι, Είναι χίλια πράγματα. Πρώτη φορά χωρίς Ισπανική από το 2004. Ναι. Στο Final Four. Και επίσης η Real θα είναι πρώτη φορά που μάλλον θα μείνει άτιτλη μετά από 6-7 χρόνια, δεν ξέρω πώς. Ναι. Δεν θα πάρει ούτε ένα τίτλο ούτε Super Cup πήρε. Η Μπαρτσελόνα στην Ισπανία της κάνει πλάκα. Και η Μάλαγα δεν τη κάνει Ναι. φέτος. Ωραία, τέλεια. Πάμε. Περνάμε στο main event. Πάμε, ναι. Πάμε. Για τον Παναθηναϊκό Εφές κάτι άλλο. Δεν είναι. Όχι, αυτό είναι. Όχι, τώρα ξεκινάμε. Τώρα ξεκινάμε. Νομίζω το main event είναι το Final Four, μπερδεύτηκα. Για πείτε, για Παναθηναϊκό. Θα πει ο Μπέλος. Μπέλο, για πες που πήγες από μέσα και σε είδε ο Πουαριέ και είπε θα γίνω δικέμπε μου τόμπο, δεν θα Θα περάσει παίξει των τίποτα. 5 εκατομμυρίων. Εντάξει, δύσκολη σειρά. Την αρχή θα ήταν δύσκολη. Δηλαδή με το που έγινε το ζευγάρωμα αυτό, δεν νομίζω ότι πίστευε κανείς θα περάσουμε εύκολα με την ΕΦΕΣ. Πολύ φορμαρισμένη ομάδα. Ομάδα με πολύ καλά guard. Ομάδα με πολύ καλούς ψηλούς. Και είναι αυτό, εμάς οι ομάδες με τους καλούς ψηλούς δεν μας ταιριάζουν. Δηλαδή έχουμε αυτό το πρόβλημα στο 5 που βλέπεις τώρα που αργαίο Τούρου. Θα είχαμε πρόβλημα, ρε φίλε. Εγώ όταν μας έκανα στο Game 2 το διπλό, φοβήθηκα λίγο να σου πω την αλήθεια και με την αντιμετώπιση της διαιτησίας. Γιατί λέω ότι άμα πάει έτσι, δεν θα περάσουμε. Δηλαδή πιστεύω ότι θα πάμε. Εγώ πίστεψα ότι αποκλειστήκαμε στο 1-1. Κι εγώ. Να είμαι ειλικρινής. Αλλά ρε φίλε, όταν πάει Game 5 στο ΆΚΑ, δύσκολα θα χάσεις. Ναι. Δύσκολα θα χάσεις. Τρομερός ο Σμαν. Τρομερός, συγκλονιστικός. Πολύ καλός ο Χουάνσο. Σε ένα σύνολο, ας πούμε. Ο Σλούκας λίγο δεν ξέρω, νομίζω ότι δεν έχει βγει μπροστά όπως βγήκε πέρυσι. Ελπίζω να το κάνει στο Final Four. Τον Άντο κλείσανε πολύ καλά. Δεν ήταν και αυτός καλά όμως. Θέλω να πω, δεν ξέρω, είχε άγχος να αποδείξει ότι άξιζε το MVP. Του χάλασε λίγο το μυαλό μου. Δηλαδή υπήρχαν και προσπάθειες οι οποίες κάτι floater δεν τα χάνει αυτά να είναι, ας πούμε. Μωρόν, δεν άφησε το παιχνίδι να πάει σε αυτόν, πήγε αυτό στο παιχνίδι. Ναι. Δηλαδή προσπαθούσε να το τραβάει από τα μαλλιά, να βγει μπροστά, να βάλει ξέρω εγώ 5-10 σε ψερί πόντους, να αποκτήσει ρυθμό, να πάρει το παιχνίδι μόνος του. Ναι. Το οποίο όταν πες κόντρα σε μια ομάδα που σε έχει διαβάσει και σε παίζει τόσο καλά, δεν θα το κάνεις εύκολα. Θέλει υπομονή. Εντάξει, Grant για μένα X Factor σε όλη τη σειρά. Σε όλη τη σειρά. Γκράντος Μάν ήταν η Ναι, σειρά. Γκράντος Μάν Χουάνσο. Και στον τελευταίο ο Γκάμπριελ. Ναι. Και γενικά στη σειρά ο Γκάμπριελ, αλλά ειδικά στο τελευταίο ήταν απίστευτος. Θεωρώ πολύ σημαντικό το Gabriel στο Final Four. Πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Πώς ήταν ο Gabriel. Και αν θα φορτωθεί με φάουλ νωρίς. Ναι. Και το πώς ήταν ο Σλούκας. Δηλαδή πιστεύω ότι η X Factor ήταν ο Gabriel και ο Σλούκας στο Final Four. Σίγουρα ψευμένο. Και αν ο Ματίας πατήσει πόδι, αλλάζει. Δεν νομίζω. Θα είναι παράδειγμα. Μπέλο μου θα μοιραστείς μαζί μας τις πληροφορίες που έχεις. Πάντως ο Ιωάννου είπε, Για Λεσόρ. Ναι, δεν ξέρω. ο Ιωάννου είπε ότι θα παίξει. Έτσι. Και λέει ότι ο Ιωάννου είναι έγκυρος, ας πούμε.
Θεωρητικά. Ο Βασίλης μου το είπε αυτό. Εγώ έτσι όπως είδα το Λεσόρ να λέει ότι δεν μπορώ να πω κάτι, πιστεύω ότι θα παίξει. Ναι. Ή τουλάχιστον θα είναι στη 12η. Τώρα αν θα τον βάλει ο Αταμάν είναι άλλο θέμα. Ο Αταμάν βέβαια πιστεύω θα τον βάλει. Γιατί μετά το κάνει το μάτς του λέει ετοιμάσου, κάνει γυμναστήριο, ξέρω εγώ. Εντάξει, εγώ πιστεύω είναι και αν μπει εν τέλει ο Λεσόρ είναι και θέμα τακτικής να μην έχει ανακοινωθεί κάτι πριν. Δηλαδή να είναι σαν X Factor, ας πούμε, να μην έχει προετοιμαστεί η ομάδα για τον Λεσόρ, κατάλαβες. Θα το μάθουμε σε 6 μέρες. Ναι, ακριβώς. Εντάξει, ευτυχώς μας τυχαίνει μια ομάδα που. Εντάξει, δεν είναι και συγκλονιστική στους ψηλούς. Όχι, δεν είναι. Οπότε εγώ θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός θα περάσει και γι' αυτό. Εγώ επίσης να πω για τη σειρά με την Εφές ότι δεν είχα αμφιβολία ότι ο Παναθηναϊκός θα περάσει. Εγώ πίστευα ότι θα περάσει πολύ πιο εύκολα από το 3-2. Γιατί η Εφές είναι μια ομάδα η οποία μετά τον Μπάνκι έκανε ένα πολύ καλό σερί, αλλά στο τέλος, τα παιχνίδια που καίνε, σημασία έχουν προσωπικότητες και ο Παναθηναϊκός είναι γεμάτος προσωπικότητες σε όλες τις θέσεις. Δεν θεωρώ δηλαδή ότι υπήρχε περίπτωση η Εφές να μπορέσει να αποκλείσει τον Παναθηναϊκό. Και στο Game 5 που ο Παναθηναϊκός, ο Γκραντ και ο Οσμάν ήταν για φίλημα, οι άλλοι δεν ήταν τόσο καλοί, αλλά η Εφές δεν μπορεί να έρθει και να διεκδικεί Game 5 στο ΆΚΑ και να έχει χάσει 20 βολές, ξέρω εγώ, 10 βολές που έχει χάσει την πρώτη μήχρονο. Εντάξει, έκανε και υπερπροσπάθεια να το γυρίσει. Εντάξει, θέλω να πω ότι μικρή σημασία έχει το 3-0 και το 3-2, το ίδιο αποτέλεσμα έχουν. Μικρή σημασία έχει αυτό. Αλλά εγώ δεν θεώρησα ότι υπάρχει περίπτωση ο Παναθηναϊκός να χάσει την πρόκληση. Σε ένα Game 5 δεν ξέρεις τι γίνεται γιατί είναι ένα παιχνίδι. Αλλά δεν θεωρώ ότι θα μπορούσε. Ο Σλούκας, ας πούμε, που δεν ήταν κατά γενική ομολογία καλός στη σειρά, στα σημεία που έπρεπε ήταν πολύ καλός. Στην επίθεση, στο Game 3 ήταν πάρα πολύ καλός. Ο Μίτογλου έβαλε το τρίποντο, το κρίσιμο. Ο Ναν ήταν. Το πρόβλημα για τον Παναθηναϊκό ήταν ότι ο Ναν δεν άφησε αυτό που είπε ο Μπέλος, δεν άφησε λίγο το παιχνίδι να έρθει σε αυτό. Δηλαδή πάρα πολύ τρίπλα, πάρα πολύ κούραση, πάρα πολύ. Άστοχος. Ναι, να πάρω εγώ την επίθεση, να πάρω εγώ το σουτ. Λάθη. Να μην γυρίσω την μπάλα, να μην γυρίσω την έξτρα πάσα, ξέρω εγώ. Μένα αυτό που με προβληματίζει είναι ότι υπάρχει πολύ κούραση. Αλλά θεωρώ ότι σε αυτό φταίει και ο Αταμάν, γιατί αυτός θα πρέπει να δείξει τι θέλει να παίξει η ομάδα του. Ο Νάν είναι ο στάρ του, τον εμπιστεύεται, έχει το αλάθετο, αλλά πες του, γύρνα την. Έχεις δίπλα σου το Σλούκα, έχεις δίπλα σου τον Γκραντ, έχεις δίπλα σου τον Νοσμάν, έχεις τον Χουάντσο, γύρνα την, θα σου τάρουν αυτοί. Δεν έγινε για κάτι να μην πάρεις σε όλα τα σου. Εντάξει, μας πήρε το Game 3 όμως, να πούμε ότι ήταν φοβερός. Εντάξει, εμένα μου αρέσει η νοοτροπία. Αυτή την νοοτροπία γουστάρω εγώ, το ότι πάμε all the way με το star μας. Δεν μου αρέσει το Μπαρτζόκα style, το λέω για να θίξω. Το πιο πιθανό είναι να σ' αρέσει αυτό το παιχνίδι. Εμένα μου αρέσει η λογική του Αταμάν. Δεν χρειάζεται να δικαιολογήσει. Είναι η άποψή σου. Ναι, μου αρέσει ότι. Εντάξει, εγώ είμαι προπονητής, αυτό που λέει ο Αταμάν λέει εσείς παίζετε. Δηλαδή, εσύ θα δημιουργήσει γιατί έχουμε όλο το ταλέντο. Οπότε μου αρέσει που πάμε με τις προσωπικότητες μας. Εντάξει, λογικό είναι να βγάλουμε κούραση γιατί 2 χρόνια συγκεκριμένοι παίχτες παίζουν ασταμάτητα. Αλλά εντάξει, οκ. Μέχρι αποδείξεις του εναντίου αυτό φαίνεται να βγαίνει. Η ενέργεια που έχει βγάλει ο Σμάν στα τελευταία παιχνίδια δεν υπάρχει. Και ο Γκραντ βάλει τον Λάβαρο πραγματικά. Δηλαδή ο Τζέρι είναι πολύ καθοριστικός και για τη χρονιά όλη, όχι μόνο για τη σειρά. Ναι. Και θα συνεχίσει να είναι. Εγώ πιστεύω ότι θα σας πω. Η σειρά ξεκίνησε με 2 μάτς τα οποία το δίκαιο με βάση το πώς πήγαν ήταν όντως να πάρει μια ομάδα από ένα. Απλά έπρεπε η Εφές να πάρει το πρώτο παιχνίδι και εμείς έπρεπε να πάρουμε το δεύτερο. Και πήγαν ανάποδα. Το πρώτο το παίρνουμε 100% εξαιτίας του Χουάντσο, ο οποίος κάνει μια από τις καλύτερες εμφανίσεις που έχουν γίνει. 20-16 τάπες, δεν έχασε σουτ, καρφώματα, άμυνα πίσω τους πάντες, ξέρω εγώ. Και σε ένα μάτς το οποίο χάναμε σε όλο το μάτς, ακόμα και με 13 πόντους, νομίζω 14 έχει φτάσει διαφορά. Και το γυρνάει ο Χουάντσο, ξέρω και λίγο και το γήπεδο και αυτά. Και το δεύτερο το ανάποδο, είμαστε εμείς όλο το μάτς μπροστά. Και γίνονται αυτά που γίνεται στο τέλος, το λούζουμε λίγο κι εμείς και το χάνουμε. Αυτό που λέγαμε για τον Ναν, θεωρώ πάρα πολύ ότι. Και για τον Σλούκα δηλαδή, θεωρώ ότι δεν ξέρω αν έφταιγε το ότι ο Σλούκας δεν ήταν στην κατάσταση που είναι πέρυσι, ότι το παιχνίδι πήγε
πολύ πάνω στον Άν και δεν ξέρω αν το επεδείξω αυτό τα μαν. Ήταν αναγκασμένο να ξεκινάει με πεντάδα με τον Grand και τον Οσμάν για να ματσάρει το Larkin με τον Grand και τον Οσμάν, τον Dozier, ξέρω εγώ, για να βγουν τα μαρκαρίσματα. Οπότε δεν μπορούσε ή δεν ήθελε να πάει με Σλούκα, Ναν ή Λορέντζο. Εντάξει, Λορέντζο, οκ, όχι. Οπότε αναγκαστικά την πεντάδα την ξεκινούσε για να έχει ισορροπία και στην άμυνα και στην επίθεση με αυτό. Οπότε πήγαινε το παιχνίδι πάνω στον Ναν. Ο Ναν δεν είναι ο floor general που είναι ο Σλούκα. Ο Σλούκα θα πάρει το pick and roll, θα δει 4 πάσες. Ο Ναν θα κοιτάξει να εκτελέσει ή θα δει την πάση στον ψηλό. Και όταν μιλήσει του ψηλού εντελώ ετερόφωτου, όπως είναι ο Γιουρτσέβεν και ο Γκάμπριελ, που θέλουν την μπάλα κάτω από το καλάθι για να εκτελέσουν. Δεν είναι όλε ώρε ο οποίος θα κάνει και μια τρίπλα και θα καρφώσει. Αυτοί δεν μπορούν να το κάνουν. Ο Ναν ακόμα και αν την παίρνει την μπάλα στον Γιουρτσέβεν, ή δεν θα την έπιανε, ή θα το είχανε. Εντάξει, ο Γιουρτσέβεν στο Game 3 ή στο Game 1 ήταν ο καλός. Κοίτα, καλός ήταν, απλά κάνει λίγο empty stats ο Γιουρτσέβεν. Δηλαδή ξεκινάει καλά, μετά κάνει δυο αψυχολόγητα στην άμυνα του καλά. Παίζαμε pick and roll, δεν προλάβαινε να γυρίσει, είχε φάει δικάρφωμα. Ναι. Μετά από ένα σημείο και μετά, μπορεί να φτάσει και κίνηση του Σλούκα στο Game 4, χάνει εντελώς την ψυχολογία. Δηλαδή αυτό που παρουσίασε στο Game 5 ήταν τραγικό. Αυτό που έχει τώρα ο Γιουρτσέβεν είναι όντως θέμα ψυχολογίας. Ναι. Του φεύγουν οι μπάλες, δεν μπορεί να πιάσει τίποτα. Αλλά εντάξει, πολύ λάθος η κίνηση του Σλούκα. Δηλαδή. Πολύ λάθος. Ναι. Τον επηρέασε. Ναι. Δηλαδή είναι ευθύνη δικιά του. Ναι. Η εμφάνιση οπότε θεωρώ πρόβλημα το ότι ο Σλούκας δεν ήταν να έχει αυτός τα κλειδιά της επίθεσης. Απλά με βάση τον αντίπαλο δεν μπορούσε να γίνει αυτό για όλο το μάτσο όπως γινόταν πέρυσι. Γιατί έπρεπε να μπορείς να ματσάρεις τον Larkin και τον Dozier και με τον Οσμάν ο οποίος έκανε ματσάρες κτλ. Ναι. Οπότε αναγκαστικά το παιχνίδι πήγε πάνω στον Ναν. Ο οποίος Ναν έχει αυτό το ψηλό μονοδιάστατο, ας το πούμε, που πρώτα θα κοιτάξω να εκτελέσω και μετά να την περάσω στον ψηλό, αλλά δεν έχω την τέτοια να ανοίξω το παιχνίδι, να κάνω την πάσα στην άλλη γωνία, αυτή που κάνει ο Σλούκας, που ανοίγει τις άμυνες, για το Χουάντσο, για τον Οσμάν. Οπότε αναγκαστικά παίξαμε αυτό το μονοδιάστατο, τον Ναν το απαγορεύαν να πάει αριστερά, δηλαδή τον παίξαμε τρομερή άμυνα, μετά μπήκαν στο μυαλό του και ο Ναν νομίζω είχε και αυτό το ότι βγήκα MVP και πρέπει να ανταποκριθώ στο team MVP. Πιστεύω ότι τον επηρέασε κάπως στη σειρά. Εντάξει, είχε 15 πόντους μεσόωρο και στο τρίτο μάτς βάζει 25. Εντάξει, όμως είναι και με τις επιθέσεις που παίρνεις. Θέλω να πω, έχει 15 πόντους και υπάρχει 40 σουτ. Κοίτα, στο Game 3 που βάζει 25 είχε 0 στα 4 τρίποντα, δεν έβαλε τρίποντα και είχε 9 στα 11 δίποτα. Είχε ένα ακραίο. Ναι, ένα ακραίο ποσοστό. Τεράστιο step up Ντίνου Μίτογλου. Ειδικά στο break. Δεν υπάρχει. Για όσο χρειάζεται. Ναι, δεν υπάρχει. Ο Ντίνος, ας πούμε, που είναι ένα παιδί που. Εντάξει, τις απόψεις εδώ τις έχουμε μοιραστεί και για το στήσιμο και εγώ θεωρώ ότι σαν πεντάρι μπορεί να κερδίσει πολλά περισσότερα. Δεν γίνεται να βγαίνει σε όλα τα screen που παίζει τέτοιο άμυνα να βγαίνει με τα χέρια έτσι, ρε φίλε. Είναι φάουλ αυτό με τη μία. Hedge out. Ναι, κάνει hedge out και βγαίνει έτσι με τα χέρια. Ναι. Δεν γίνεται να είσαι σε αυτό το επίπεδο για να μην μπορεί. Τώρα που θα κρυφθεί να μαρκάρει, να κάνει hedge out στο Baldwin, θα γεμίσει φάουλ αμέσως. Δεν γίνεται να βγαίνει έτσι. Ναι. Είναι λίγο απρόσεκτος. Στο Game 3 ήταν φανταστικός. Ναι. Αμυντικά λίγο το. Ναι, είναι λίγο απρόσεκτος. Πάντως όχι ότι δεν μπορεί ή δεν ξέρει. Προφανώς. Στο Game 2 στη φάση που μας περνάει η Εφές μπροστά με τον Larkin, έχουν γίνει δύο σκηνές ο Larkin, δεν ξέρει τι κάνει. Ναι. Ο Grant κυνηγάει από πίσω, παίζει τρομερά και απλά τον κρεμάει ο Μίτογλου και τον τρώει. Είναι και θέμα, ξέρεις, συγκέντρωση εκείνη τη στιγμή. Ναι. Μπορεί να είναι και από κούραση, γιατί ας πούμε και στο Game 4 που έχασε ο Παναθηναϊκός, ο Οσμάν ήταν εκπληκτικός μπροστά, Ναι. αλλά επειδή είναι φυσιολογικό, κουράστηκε κάποια στιγμή και μετά στην άμυνα δεν μπορούσε να μαρκάρει. Ναι. Εντάξει, ο Οσμάν μαγικός και με κράμπες, τώρα δεν ξέρω πώς να πάθεις κράμπες βέβαια σε αυτό το επίπεδο. Αλλά... σε αυτό μου κάνει εντύπωση, δηλαδή και ο Ζμαν και ο Χουάντσο. Ο Χουάντσο δεν έπαθε κράμπες. Μήπως έχει φάρμακο. Ο Χουάντσο στο 5ο μάτς είχε τέτοιο, κάτι σε μια φάση του τραβήχτηκε το δικέφαλο. Μήπως τελειώνει το φάρμακο. Απλά στο 5ο μάτς ξεκινάμε όπως ξεκινάμε και μετά παίρνει φάουλ ο Γκάμπριελ. Βγαίνει έξω. Μπαίνει η Γιουρτσέβεν. Άλλο αυτό τώρα. Ο Γκάμπριελ, εντάξει, είναι θεωρώ περιορισμένων συγκεκριμένων δυνατοτήτων. Ναι, συγκεκριμένο. Δεν μπορεί να βασίζεται ο Παναθηναϊκός, μια ομάδα που διεκδικεί, εν πάση περιπτώσει, σε ένα πεντάρι σαν τον Γκάμπριελ. Γιατί στην άμυνα είναι πάρα πολύ 50-50. Αν αυτό που θα σηκωθεί θα είναι φάουλ ή όχι. Ναι,
Απλά ο Πολύ Γιουρτσέβεν, απρόσεκτα και πάρα πολύ χωρίς λόγο τα 4 φάουλ που έκανε. Πάρα πολύ γρήγορα. ο Γιουρτσέβεν είναι πολύ μεγάλο. Δηλαδή, αν δεν πάρει ρυθμό από μπροστά, Ναι. πίσω είναι πραγματικά. Παίζει με 4. Χωνή. Είναι χωνή. Παρόλο που προσπαθεί, δεν έχει το. Δεν ξέρω. Δεν έχει το mentality τη σκληράδα. Είναι αυτό. Εντάξει, άλλο είδος παίκτης. Ναι, είναι παιχταράς. Ο Γιουρτσέβεν είναι δηλαδή, Εμένα μου αρέσει σαν παίκτης. μπορεί να πάει του χρόνου, ας πούμε, στην ΕΦΕΣ ή σε καμιά τουρκική, στη Φενέρ, Φενέρ, γιατί ναι. σιγά τους ψηλούς που έχει Φενέρ, Ναι. και να κάνει double-double σε κάθε μάτς και Ναι, να λέμε ναι. τι παιχταράς είναι αυτός. Αλλά στην άμυνα είναι λίγο χωνή πίσω. Ναι. Ισχύει. Και να έχει, ξέρω εγώ, 4 forward σκυλιά δίπλα του και να τον κρύβουν και μπροστά να κάνει double-double και να βάζει 20 άρες. Είναι Οκ. πολύ πιθανό. Τώρα από εκεί και πέρα, αν ο Λεσόρ μπει και παίξει, μόνο και μόνο το να μπει μέσα, Θα δώσει άλλο. θα δώσει άλλο αέρα και αλλιώς θα αντιμετωπιστεί. Ακόμα και με το Λεσόρ τώρα έτσι όπως είναι, με 5 προπονήσεις και χωρίς επίσημο παιχνίδι. Ναι. Δηλαδή, αν τα λεπτά του Γιουρτσέβεν γίνουν Λεσόρ, εντάξει. Είναι άλλη υπόθεση. Ακόμα και κακός Λεσόρ και ανέτοιμος. Είναι άλλη ιστορία. Θα δούμε. Πάντως θεωρώ στη σειρά, όχι λες τώρα να είχαμε, ένα νοτούρο να είχαμε. Ναι. Πιστεύω να περνάμε πολύ πιο εύκολα. Ναι, σίγουρα. Εντάξει. Εγώ είχα πει στο Γιάννη πριν ξεκινήσει ότι δεν τη φοβάμαι καθόλου την ΕΦΕΣ, αλλά με διέψευσε. Αν εξαιρέσει τα τεσσάρια, έχει πολύ καλούς παίκτες σε κάθε θέση, πλήρης. Που και τα τεσσάρια πυροβολούν έτσι. Και πυροβολούν, απλά δεν είναι οι... Είναι Elite. NPC. Δεν είναι Ναι. elite. Εντάξει, τώρα εννοείς 4 για το Σμιτ, φαντάζομαι. Και τον Γιλμάρ, Οσμάνι. όχι το Γιλμάνι και τον Willis. και τον Willis. Εντάξει, ο Οσμάνι είχε πολύ μεγαλύτερο. Ο Σμάν είχε καλύτερο αυτό, ναι. Δηλαδή, εντάξει, και ο Σμιτ δεν ήταν θα έπαιζε. Θα κέρδιζε τον Παναθηναϊκό μόνος του. Στο Game 4 τα βάζουν όλα αυτοί οι δύο. Εντάξει. Βάζει και ο Μπράιν. Ντόζιερ, πολύ ωραίος παίκτης. Ναι. Αλλά κακός στη σειρά. Μόνο στο, Χτύψε το χέρι του. μόνο στο Game 2 νομίζω ήταν πολύ καλός. Στα δύο πρώτα ήταν καλός. Νομίζω μετά χτύπησε. Ναι, τον χτύπησε, αντίθετο. ήταν. Λάρκιν μαγικός. Εντάξει. Ναι, all time great. Ναι, underrated για μένα. Και επίσης δεν περίμενα τον Μπάνκι να κάνει τόσο καλό coach. Δεν τον είχα σε υπόλοιψη καθόλου τον Μπάνκι. Επίσης με διέψευσε. Και συγκλονιστικός ο μελλοντικός παίκτης του Παναθηναϊκού. Συγκλονικός δεν ήταν. Ο Ελάιζα. Ήταν πολύ καλός. Ήταν καλός. Ήταν άστοχος να ξέρει. Ήταν, Ήταν άστοχος. αλλά έχει στόφα μεγάλου παίκτη. Ναι, έχει. Δηλαδή έβαλε πολύ μεγάλα τρίποντα στις νίκες τους. Εγώ τα βλέπω επειδή τα βλέπω και από το YouTube κανάλι του. Είναι... Σε μεγάλους φαν δηλαδή. Είναι πολύ μεγάλος. Είναι πολύ καλός παίκτης η Ελλάδα. Εντάξει, μπράβο στην ΕΦΕΣ. Τι να κάνουμε που έτυχε στον πρωταθλητή Ευρώπης. Ενώ στον προηγούμενο δεν προδικάζει κάτι. Πάμε τώρα στο Final Four. Δεν πιστεύω να τον πάρουμε τον Μπράιν. Όχι. Κάτσε. Να τα αφήσουμε για άλλο podcast. Ναι, Θα α, κρατήσει ναι. το Πέτρου. Καλά, ανεξάρτητα. Ο Παπαπέτρου Έλληνας είναι. Αν Ναι. θέλει να μείνει με τον ρόλο που έχει. Και ναι. με τα 4 ευρώ που θα του δώσουμε. ξέρω. Ναι, ο Πέτρου πρέπει να ζητάει πάνω από εκατομμύριο λογικά. Όχι, όχι. 700 χιλιάρικα πριν. 750. Τρελός είναι. Ρογκαβόπουλος. Αυτός δεν θα έρθει ποτέ. Δεν γίνεται αυτός. Θα υπογράψει ξανά στην Πασχόλη. Όσο ζει ο Λιόγιος δεν γίνεται αυτός Ελλάδα. Final Four. Προβλέψεις. Πώς θέλουμε να το κάνουμε. Προβλέψεις. Κοίτα, δεν νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση να κάτσουμε να πούμε τώρα τι θέλουμε, τι δεν θέλουμε. Να αναλύσουμε πούμε, λίγο τα ζευγάρια. εγώ θέλω Ολυμπιακό και δεν θέλω να το πάρει ο Παναθηναϊκός. Εσείς όλοι οι άλλοι το αντίθετο. Θέλω να πω δεν υπάρχει μείγμα. Να πούμε τι πιστεύουμε ότι θα γίνει. Ναι. Ναι. Να κάνουμε λέω, και μια μικρή ανάλυση στο ζευγάρι Ναι, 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 παιδί ναι. μου. Δηλαδή, άσχετα το. Παναθηναϊκός Φενέρ. Ανάλυσα μου. Εντάξει, δεν είμαι γνώστης όπως ο Θάνος πριν έπαθα σοκ με την ανάλυση που έκανε, αλλά θέλω να πω ότι αυτά εγώ που μπορώ να δω σαν απλός φιλάθλος είναι ότι η Φενέρ είναι μια ομάδα που δεν μπορεί να χτυπήσει πολύ στο μεγάλο μειονέκτημα του Παναθηναϊκού. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, έχει καλά και ψηλά forward που όλοι σουτάρουν. Πιστεύω ότι θα είναι, πώς να σου το πω, πιστεύω ότι μας ταιριάζει σαν αντίπαλος. Συμφωνώ. Η Φενέρ. Τι έχουμε κερδίσει και 2 φορές. Α, την έχουμε κερδίσει μέσα στη χρονιά 2 φορές. Τώρα το μαθαίνω. Εντάξει, δεν μπορώ να τα θυμάμαι. Εντάξει, θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός, όχι επειδή είμαι Παναθηναϊκός,
Αλλά επειδή του έτυχε αυτή η ομάδα απέναντι, ότι εύκολα ή δύσκολα θα περάσει το τελικό. Συμφωνώ. Δεν ξέρω τώρα περαιτέρω να το αναλύσω. Να ρίξουμε έτσι ένα λαδοπίπερο. Θεωρείτε, αν έκανε μια επιλογή να πέσει ο Grant πάνω στο Hayes Davis, και να πέσει ο Nunn πάνω στον Baldwin, θα το έβγαινε? Δεν πρέπει να το κάνει αυτό. Γιατί ο Grant είναι πολύ πιο κοντός από τον Davis. Όσο καλός αμυντικός και να είναι. Δηλαδή θα πάει ο Juancho πάνω. Δεν μπορεί να το σπρώξει το post. Δεν μπορεί, αλλά εντάξει το δεν μπορεί τώρα. Άμα την πάρει κοντά θα το βάλει. Γιατί το λέω, γιατί ο Hayes Davis μπορεί να παίξει 4, που λογικά 4 θα παίξει. Μπορεί να παίξει 5 σε κάποιο κοντό σημείο που θα κυνηγήσει. Αλλά μπορεί να παίξει και 3. Ναι. Και να βάλει San Lee. Είπα κάτι κι εγώ. Και να βάλει στο 4 την Μπέροβιτς, ξέρω εγώ. Ναι, μπορεί. Έχουμε να απαντήσουμε στο San Lee. Την World Place. Κοίτα. Όχι, νομίζω ο San Lee να βάλει καλά πρέπει να μαρκάρει Place. Δεν τον έχω σε ιδιαίτερη εκτίμηση. Καλά, τα σωστάκια τα βάζει. Εντάξει. Κοίτα, αν ο Davis παίξει το 5, θα κατεβάσουμε και εμείς χειμώνα να παίξουμε με Juancho. Με Juancho στο 5. Λογικό. Όχι, αυτό θεωρώ ότι έχει απάντηση ο Παναθηναϊκός. Κοίτα, δύο παίκτες το μαρκάρουν το Davis, πιστεύω. Ο Σουμάν, άμα είναι 3, και άμα είναι 4, ο Juancho. Ή 5. Άρα θεωρείτε... Δεν ταιριάζει, δεν μπορεί να το μαρκάρει άλλο. Άρα θεωρείτε ότι θα πάει ο Παναθηναϊκός θα παίρνει στα μέτρα του και δεν θα προσαρμοστεί σε αυτό που θα του κάνει ο Αταμάνα. Ο Ιασκεβίτσιος. Έτσι είναι μεγάλες ομάδες. Δεν προσαρμόζονται. Επίσης έχουμε τον κρυπτονίτη του Μπόνζι Κόλσον. Ιωάννης Παπαπέτρου. Πέρυσι τον έσβησε. Ο Μπόνζι Κόλσον μπορεί να μην παίξει καθόλου. Ο Παπαπέτρου θα παίξει πολύ. Μπορεί να παίξει μόνο. Αυτοί δεν θα παίξουν μόνο αν μπουν ταυτόχρονα στο παρκέ. Δεν θα παίξουν διαφορετικά. Δεν έχω κάτι να πω. Όχι, θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός εύκολα ή δύσκολα θα περάσει. Εγώ είπα ότι πιστεύω ότι θα είναι copy-paste το περσινό μάτς. Δεν πιστεύω ότι έχει αλλάξει τόσο πολύ η Φενέρ. Ο Παναθηναϊκός έχει αλλάξει. Τώρα θέλετε σχεδόν π.χ. με το Λεσόρ, αλλά και πάλι έχει βρει τρόπους να το καλύψει. Πάντως δεν έχει πει ο Παναθηναϊκός σχεδόν σε κανένα κομμάτι της χρονιάς. Αν εξαιρέσει λίγο πριν τραυματιστεί ο Λεσόρ με κάτι νίκες. Που είχαμε 50. Ναι. Αν εξαιρέσει αυτό το κομμάτι δεν είναι, δηλαδή όλα τα μάτια ήταν ψυχοβγαλτικά. Αλλά έχει τον τρόπο. Έχει τον τρόπο. Καταρχάς ο Παναθηναϊκός δεν έχει αλλάξει πολύ, αλλά έχει φέρει τον Οσμάν, ας πούμε. Δεν λέω για τον Μπράουν που δεν του έχει εκεί. Εγώ πάντα είμαι πολύ υπέρ του. Όχι υπέρ. Πιστεύω ότι συμβαίνει πολύ στον αθλητισμό το revenge. Δηλαδή. Ναι, αλλά πρέπει να έχει και του παίκτες να μπορούν να το κάνουν. Ναι, συμφωνώ. Απλά το έχω παρατηρήσει πολλές φορές ότι γίνεται ή τουλάχιστον το παρατηρώ σε συγκεκριμένα πράγματα. Ναι. Ζευγάρι, ας το πούμε. Ότι υπάρχει το revenge. Γι' αυτό και για τον Ολυμπιακό το λέω αυτό. Δηλαδή το έλεγα όλη τη χρονιά. Όταν πέσει με τη Μονακό, την έχει αποκλείσει σε Final Four, την έχει αποκλείσει σε playoff. Κάποια στιγμή. Θα αποκλείσει η Μονακό δεν θα τον αποκλείσει. Ναι. Δεν είναι. Ίσως είναι τώρα η ώρα. Ναι, κατάλαβες. Ναι, όπως και η Φενέρ πέρυσι που την αποκλείσαμε και εύκολα. Και φέτος την έχουμε 2-0 και όταν πάμε λίγο με έναν αέρα. Και ο Νταμάν έχει αποκλείσει 6 φορές το Ιασκεβίτσιο. Ναι. Νομίζω και με τη Εφές Μπάρτσα σε playoff, Εφές Μπάρτσα σε Final Four. Όπου τον βρίσκει ο Νταμάν τον κερδίζει. Ναι, αυτό δηλαδή υπάρχει πολύ κίνητρο έχει η Φενέρ για να μας περάσει. Όχι ότι εμείς δεν έχουμε. Είναι εντάξει. Και επίσης είναι ένα μάτς. Ναι. Εντάξει, είναι μπας στραβός εξ αρχής. Δηλαδή στη θεωρία δεν έχει καλούς ψηλούς και δεν έχει και καλά γκάρντ. Έχει τον Baldwin, ξέρω εγώ και οκ. Απλά ξέρεις τι, θεωρώ ομάδα που έχει τον Baldwin ας πούμε για playmaker. Τώρα ο Baldwin που θεωρώ ότι είναι πολύ καλός παίκτης, αλλά όποτε έχει κάνει δήλωση ο Baldwin κάτι, γίνεται το ακριβώς αντίθετο. Έκανε τώρα. Τώρα δήλωσε ότι περίμενα όλη τη χρονιά να παίξουμε τον Παναθηναϊκό, είναι το ιδανικό ημιτελικός, το περίμενα από πέρυσι. Έχω σημειώσει την μέρα και όπως λέει ο Βασίλης. Έλα. Όταν ο Baldwin ήταν με τον Τρικέρι στη Bayern, έλεγε μας είχατε ξεγραμμένους, τώρα πάμε Final Four. Αποκλείστηκε από τη Μιλάνο του μεγάλου δάσκαλου. Ναι. Θέλω να σου πω ότι δεν πάει και πολύ καλά στον Baldwin οι δηλώσεις του. Έλεγε θέλω όπου βρίσκω τον Ολυμπιακό να τον κερδίζω γιατί δεν μου φέρνει την καλή. Δεν έχει κερδίσει μία φορά. Ναι, νομίζω δεν έχει κερδίσει. Οπότε αυτό. Συμφωνώ πολύ σε αυτό που λες. Κάποια στιγμή δεν είναι. Κάποια στιγμή θα γίνει αυτό που θεωρητικά είναι το outsider, να σπάσει. Δεν θεωρώ ότι θα είναι με τον Παναθηναϊκό. Μπορεί να γίνει με τη Μονακό. Αν θέλει να περάσουμε στο δεύτερο ημιτελικό ή αν έχει, δεν ξέρω αν είναι. Θέλουμε να πούμε τα guess μας, το πώς θα πάει το. Εγώ δίνω Παναθηναϊκό. Κι εγώ. Πολύ προβληματισμένος ο Μπέλες. Και εγώ προβληματισμένος.
Να δώσουμε Φενέρ για να είμαστε. Εγώ θα είμαστε εντάξει. Φενέρ. Φενέρ, ωραία. Παναθηναϊκό. Sorry. Εγώ είμαι ok να αποκλειστούμε από τη Φενέρ. Ναι. Ας πάρει μια Ευρωλίγκα Ολυμπιακός. Παναθηναϊκό θα δώσω. Παναθηναϊκό. Γυρνάμε και εμείς. Παναθηναϊκό. Παναθηναϊκό. Θα δώσω Παναθηναϊκό, ναι. Λόγω προσωπικότητων. Και η κεφανέλα που. Ναι. Αν την βάλεις πέφτει έτσι, ενώ τη Φενέρ. Αν κάτσεις και πιάσεις παράγοντες ενός παιχνιδιού, είμαστε φαβοροί. Εντάξει, καλός ή κακός. Ναι. Ακόμα και αυτό που λένε ότι η Φενέρ είναι σε τρομερή κατάσταση, εντάξει. Και η Εφές τρομερή κατάσταση ήταν. Και πέρυσι εμείς στη Μακάμπι, αυτό. Και η Εφές ήταν η πιο φορμαρισμένη ομάδα. Πέρυσι στη Μακάμπι εμείς την κερδίσαμε με τα 1000 ζόρια. Και στο Final Four κάναμε περίπατο. Αλλά δεν έχει να κάνει. Αλλά εντάξει, είναι Final Four. Πάμε στον Ολυμπιακό. Ναι. Ολυμπιακός σε κάθε. Εγώ να πω, εγώ είπα την άποψή μου για τη Τριλέο. Μονακό. Θεωρώ ότι η Μονακό είναι μια υπερπλήρης ομάδα. Θεωρώ ότι η Μονακό δεν ταιριάζει στον Ολυμπιακό. Δηλαδή ο Ολυμπιακός, αν μπορούσε να διαλέξει, δεν θα διάλεγε τη Μονακό. Θεωρώ. Θα διάλεγε την Μπαρσελόνα, ας πούμε. Ούτε φαίνεται ότι ταιριάζει, ας πούμε. Όμως. Η Φενέρ φέτος μας έχει κερδίσει 2 φορές. Και πάντα θα δυσκολεύει. Τη πάντα. Μονακό την έχουμε κερδίσει. Ναι, ισχύει. Τη Μονακό την έχουμε κερδίσει, αλλά δεν χρειάζεται. Νομίζω είναι 1. Κάνατε διπλό. Ναι, διπλό στο Μονακό, χάσαμε στο ΣΕΦ. Ναι, σε γεμάς. Αλλά θεωρώ ότι δεν του ταιριάζει η Μονακό. Αν έχει ένα παιχνίδι να διαλέξει Μονακό μέσα στη χρονιά, θα μπορεί να τον αποκλείσει τώρα. Δηλαδή, θεωρώ ότι έχει τους παίχτες να το κάνει, να μπλοκάρει την περιφέρεια του Ολυμπιακού, που αυτό είναι το δυνατό του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός δεν μπορεί, σε ομάδες που έχουν πολλούς περιφερειακούς και καλούς και πιέζουν την μπάλα, δεν μπορεί να τα απεξέλθει πολύ καλά. Έτσι αντιλαμβάνομαι εγώ. Και θεωρώ ότι δεν θα του ταιριάζει. Ο Ολυμπιακός έχει πέσει σε ένα Final Four ως η καλύτερη ομάδα της regular season πρώτη κλπ. Και έχει πέσει σε ένα Final Four με Μονακό που δεν του ταιριάζει. Φενέρ που δεν έχει κερδίσει φέτος, έχει χάσει 2 φορές και πανηγυρικά. Και Παναθηναϊκό που από πέρυσι στο πρωτάθλημα, όπου τον δύο Παναθηναϊκός. Εντάξει, την Ευρωλίγα τα πήρατε εσείς στα μάτς. Ναι, άλλο η regular season, άλλο τώρα. Ναι. Ευρωλίγα μας έχετε πάει. 2-0. Ναι. Γιατί δεν έχουμε Καλά 2-0 πέρυσι. Ναι. Καλά 2-0 πέρυσι. Ναι, εγώ σου λέω από το πρωτάθλημα, από το 2-0 πέρυσι του πρωταθλήματος που έγινε 2-3, δεν είναι ότι στην ψυχολογία λες ο Ολυμπιακός διαχειρίζεται το Εντάξει, παιχνίδι. είναι ντέρμπι, όπως να το κάνουμε. Ναι, απλά είναι και ένα παραπάνω στον Ολυμπιακό ψυχολογικό, ρε παιδί μου. Βέβαια, αντικειμενικά είναι η ομάδα που θα έπρεπε να πάνε στο. Εγώ αυτό από την αρχή. Όταν ξεκινήσαμε τη σεζόν, εγώ λέω αυτές οι 4 θα πάρουν. Απλά θέλω να πω ότι έτσι όπως έχει εξελιχθεί, φαίνεται ότι ο Ολυμπιακός δεν έχει βρει τον τρόπο να είναι dominant απέναντι σε αυτές. Σε καμία από τις άλλες 3. Αυτό θέλω να πω. Okay. Και εντάξει, και λογικό είναι, Final Four είναι. Θέλω να σου πω ότι άμα ήταν. Ρε παιδί μου, ας πούμε πριν είπαμε για τη Φενέρ ότι ο Παναθηναϊκός την έχει. Κατάλαβες τι λέω. Δεν υπάρχει. Θεωρητικό είναι αυτό, ένα μάτσο δεν ξέρεις. Δηλαδή, συμφωνώ. Απλά θέλω να σου πω Στα ότι. χαρτιά λέει. Και αν ήταν Παναθηναϊκός Μονακό και Ολυμπιακός Φενέρ, πάλι θα σου έλεγα ότι ο Ολυμπιακός δεν είναι ότι μπορεί να κερδίσει τη Φενέρ εύκολα. Κατάλαβες τι λέω. Καλά, εύκολα θα κερδίσει. Δεν το έχει κάνει αυτό, δεν έχει κερδίσει. Αυτό θέλω να σου πω. Εγώ βλέπω Ολυμπιακό πάντως. Εγώ δεν μπορώ να μιλήσω για μένα. Ολυμπιακό θέλω. Τώρα πιστεύω ότι δεν θα είναι παιχνίδι μεγάλων διαφορών, μεγάλων αποστάσεων. Πιστεύω ότι όπως και να πάει, αν ο Ολυμπιακός φύγει 15 πόντους θα τον γυρίσει Μονακό το παιχνίδι. Δεν είναι ότι θα διατηρήσει κάποιος τη διαφορά. Τώρα, ας πούμε, αν φύγει στο ημίχρονο η Μονακό 8 πόντους όπως είχε γίνει πριν 3 χρόνια, πριν 2 χρόνια, δεν ξέρω πόσο εύκολο μπορεί να το διαχειριστεί ο Ολυμπιακός. Μόνο 8 έχει φύγει. 8-10 πόσο ήταν. Νομίζω έχει φύγει παραπάνω. 10. Okay. Δεν ξέρω αν θα μπορεί να το διαχειριστεί. Εγώ βλέπω Ολυμπιακό. Ωστόσο και εγώ θα πω Ολυμπιακό. Και είμαστε έτοιμοι για ελληνικό τελικό. Τριλέον. Για εγώ δεν το βλέπω αυτό. Βλέπει Μονακό. Όχι, δεν το βλέπω ελληνικό τελικό, δεν μπορεί να γίνει ποτέ, δεν ξέρω. Ναι. Δηλαδή, ο Ολυμπιακός θα εξαρτηθεί το τι θα κάνει με τι θα κάνει πριν το Παναθηναϊκός. Ναι, θα παίξει ρόλο, Θα σίγουρα. παίξει. Στην ψυχολογία. Θα είναι ένα επιπλέον βάρος βασικά. Το είπε και ο Μάτζερης. Ναι. Μεγάλο Μεγάλος 12. speaker, μεγάλος αναλυτής. Τελικά τι ομάδα είναι, δεν ξέρουμε. Παναθηναϊκός. Εντάξει, κοίτα, ο Ολυμπιακός δεν βλέπω τρόπο να χάνει γιατί είναι. Ρε παιδί μου. Η χρονιά του. Ναι, έτσι νιώθω. Αλλά είναι τα 100 Τα χρόνια. τελευταία 4 χρόνια είναι η χρονιά του στο μπάσκετ. Ρε, κάποια στιγμή. Εντάξει, δεν μιλάμε για μια κακή ομάδα ή ένα κακό σωματείο. Αλλά
ενώ είναι η χρονιά του. Είναι τα 100 χρόνια, έχετε συγκλονιστικό ρόστερ. Έχετε το περσινό ρόστερ συν 2 υπερπαίκτες. Καλά, πέρυσι δεν ήταν και πολύ καλό το ρόστερ. Οκ. Βάζει πίεση τώρα. Ναι. Θέλω να πω ότι νιώθω ότι είναι η χρονιά του Ολυμπιακού να πάρει την Ευρωλίγα. Σαν αποτυχία να το πάρει. Ναι, στον αντίποδα. Όχι καν αποτυχία. Η Champions League είναι μετά. Ναι. Οπότε εγώ πιστεύω ότι και θα περάσει τη Μονακό και θα είναι και ο νικητής όποιον βρει στο τελικό. Τα έκανες τα ξέρει, τα βουντίου σου τα έκανες πάλι, δεν μπορείς. Μπορεί να το παίξουμε κιόλας. Εννοείται. Win-win θα είναι. Άρα ελληνικό τελικό δίνουμε. Ξέρω εγώ. Εγώ δεν θα τον δώσω. Αν πάει παρόλα αυτά. Δεν θα το δώσεις γιατί θα περάσει η Φενέρ ή γιατί θα περάσει Μονακό. Γιατί θα περάσουν και οι δύο, λέει. Κάτι θα σπάσει, πιστεύω, Ηλίας. Ελληνικό μικρό τελικό. Μια χαρά. Μπορεί να φτάσει. Μακάρι, μικρός ελληνικός τελικός. Με μοχίτο θα το Ναι. Βέβαια θα έχουμε αποκλειστεί εμείς και μετά θα βλέπουμε το άλλο μάτς. Εντάξει, θα είναι δύσκολο. Αυτά είναι δύσκολο. Εντάξει, μπορεί πάνω να καθαρίσει το πρώτο δεκάλεπτο. Έτσι καθάρισε και ο Μπράντον. Ελληνικός τελικός. Και ποιος το πάρει. Αυτό λέει η λογική. Ποιος το πάρει, Γιάννη. Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός γιατί ο Παναθηναϊκός παίζει χωρίς το δεύτερο καλύτερο του παίκτη. Ενώ είναι. Ή και όχι. Μπορεί και να παίξει. Τώρα λέμε με τα δεδομένα που έχουμε. Εντάξει, όσο και να παίξει. Άρα αν παίξει ο Λεσόρ θα το πάρει ο Παναθηναϊκός. Θα είναι ανέτοιμος. Πρέπει να έχει παιχνίδια στο πόδι. Αν παίξει ο Λεσόρ θα το πάρει ο Παναθηναϊκός. Κακό θα κάνω. Και μπαίνει λέει Λεσόρ και βγαίνει MVP. Ο Λεσόρ πέρσι ήταν συγκλονιστικός. Ναι, τρομερός. Τώρα Και στάβολα. ο Ολυμπιακός έχει. Άξιζε το πέρσι Λεσόρ. Ναι. Εντάξει, έκανε το Final φέρει Four. στο τελικό, αλλά πιο σταθερός είναι ο Λεσόρ. Αν δεν ήταν ο Λεσόρ δεν θα είχε πάει τελικό. Δηλαδή ο Λεσόρ και στο τελικό με τη Φενέρ ήταν φανταστικός. Είναι κάτι αντίστοιχο με τους Σκάουσες και του Διαμαντίδη το 7. Θεωρώ ότι ο το Ολυμπιακός πάρει έχει πέρα, την το πιο πάρει δυνατή πέρα. front line εκεί έξω. Οπότε. Ολυμπιακός. Κοίτα, ο Ολυμπιακός έχει την πιο δυνατή front line, ο Εφάλ με Λουτίνοφ. Και τον Τεσσάρι. Ναι, αλλά τον Παπαγιάννη ποιος τον μαρκάρει όταν βγει σε τρίποντο. Ας μην Θα ακολουθήσει, είναι ένα φυσικά. podcast μόνο του ο Παπαγιάννης μετά από αυτή τη σημερινή δήλωση την πρωινή που είδα. Αλλά... Εκτός κι αν ο Παπαγιάννης οι επίτηδες δεν παίξει καλά. Για να έρθει στον για να Ολυμπιακό. έρθει μετά το χρόνο στον Ο Ολυμπιακό. Ταμάν λέει θέλει Παπαγιάννη σαν τρελός. Έτσι λένε. Τον ήθελε από τότε που ήρθε. Ναι. Λέει ότι θα κάνει κίνηση. Και ο Γιαννακόπουλος βγήκε και είπε ότι εγώ δεν τον θέλω, αλλά έχουμε προπονητή. Δεν αποφασίζω. Εντάξει, εγώ έχω πει ότι το Λεσόρ Γκάμπριελ Παπαγιάννης μια χαρά. Σαν Παπαγιάννη τρίτο. Ναι. Και εμένα μου αρέσει. Τρίτο κι άμα του αρέσει. Ναι, γιατί τώρα μάλλον είναι. Τώρα είναι τέταρτος. Να παίζει στη. Τζαϊτένα. Με Τάστερ, πώς λέγεται. δηλαδή. Το που λένε του coach. Οπότε κλείσαμε ελληνικό τελικό και πρωταθλητή Ολυμπιακό. Συμφωνούμε. Ναι, Μπράβο. θρυλαίος. Συγχαρητήρια στο Θρύλος. 7-4, ναι, θρύλος. Θρύλος. Εντάξει, το οποίο είναι και το λογικό. Ναι. Δηλαδή, αν δεν το πάρει φέτος. Θα μου κάνει τρελή εντύπωση αν δεν το πάρει. Αν δεν το πάρετε, μπορείς να μας πεις τις συνέπειες που μας έλεγες πριν ότι θα επέλθουν στον Ολυμπιακό ή να το αφήσουμε Coach, θεωρώ- να τα γράψει ιστορία. Θεωρώ, καταρχάς θα γράψει ιστορία. Ναι. Αν δεν το πάρουμε, Ναι. θα φανεί. Ελάχιστη Θεωρώ, όπως είπα και πριν, λοιπόν, για να πάρω τη θέση μου, γιατί αυτά που λέω είναι νόμος για μένα, τα υπογράφω. Λέω ότι. Μπορεί να θεωρώ- τους αρεστήσει το ερυθρόλευκο κοινό μας. Ναι. Εντάξει, αυτή είναι η άποψή μου. Συγγνώμη, Το οποίο πρέπει να είναι συγγνώμη που καλύτερα τα λευκό. χαϊ- συγγνώμη που τα χαϊδεύω αυτιά. Συγγνώμη που. Πιστεύω ότι για τον Ολυμπιακό δεν είναι χειρότερο να μην το πάρει. Για τον Ολυμπιακό είναι χειρότερο να το πάρει ο Παναθηναϊκός. Εντάξει, ναι. Και εάν αυτό γίνει και σε ελληνικό τελικό, θεωρώ ότι θα είναι τα φόπλακα. Δηλαδή ότι μπορεί να έρθουν ακραίες κινήσεις μετά που θα γίνουν εν θερμό. Ναι. Με Μπαρτζόκας να φεύγει, με μικρότερο Lifting budget. στο roster. Ναι, δηλαδή θεωρώ ότι θα γίνουν πολλές αλλαγές μετά. Πολλές από αυτές εν θερμό που πάντα αυτές είναι οι χειρότερες. Δηλαδή, αν γίνει το απευθέω και το πάρει ο Παναθηναϊκός απέναντι στον Ολυμπιακό, το καλύτερο που έχουν να κάνουν είναι να πάρουν μια ανάσα και να κάνουν το roster της επόμενης χρονιάς. Θα επιστρέψουμε σε εποχές Παπαμακάριου Βασιλιάδη. Σε εποχές. Ένα το από την Super League. Σε εποχές. Ναι, δεν ξέρω Δεν τι είναι γινόταν χειρότερο. αυτό, Εντάξει, κοιτά. Οι δύο καλοί σου παίκτες έχουν συμβόλαιο. Σε εποχές Ιωαννίδη μη βρίζετε. Ναι. Μη βρίζετε Βούλγαρους και άλλα Τεχνικά εθνικά ζητήματα. Κοίτα, ο Ολυμπιακός έχει ένα καλό κορμό, Ναι. όπως έχει πάντα.
Εντάξει, τώρα τι θα φέρει το αποτέλεσμα των δύο τίτλων που κρίνονται. Θεωρώ ότι αν το χάσει θα γίνουν μεγάλες αλλαγές στο roster. Αυτό σημαίνει να φύγουν τα δύο πεντάρια, π.χ. που έχει βασίσει ο Παρτζόκας, όλο του το είναι. Αυτό μπορεί να γίνει και ακόμα και να το πάρει ο Ολυμπιακός. Ή να φύγει ο ένας από τους δύο. Άλλο το να φύγει ένας από τους δύο με τίτλο, άλλο το να πρέπει να φύγουν και οι δύο για να αλλάξει τελείως η κατάσταση. Αυτό σημαίνει θα φύγει ο Πίτερς ενδεχομένως. Γιατί θα κόψει θα κόψει. Δεν μπορεί να πει κάτι αυτό, θα το τρέχει άλλος. Γιατί αυτός που με μαγειρεύει. Αν είσαι εκεί. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Πιστεύω ότι θα έρθουν. Ο Πίτερς θα φύγει. Όχι, σίγουρα θα είναι εδώ ο Πίτερς του χρόνου. Έκανε και το εορταστικό table που σε κάνει ο Ολυμπιακός. Για ποιον το είδε. Μακίσικ Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου δεν φεύγει. Μακίσικ θα φύγει. Θα φύγει, δεν θα πάει Κούρασε. Γκος θα πάει Ζαλγκύρης. Μεγάλος παίχτης. Θα φέρουμε τον Παπαμακάριο. Άλλος που με βουλός. Σέιμπεν Λί συμβόλαιο. Κίναν του χρόνου θα παίξει. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Τέλος πάντων, όπως και να έχει. Εγώ πιστεύω ότι αυτό δεν είναι το καταστροφικό για τον Ολυμπιακό. Δεν ξέρω ποια θα είναι τα αποτελέσματα. Ελπίζω να μην είναι τόσο μεγάλα όσο φαίνονται στο δικό μου το μυαλό. Ναι. Και βλέπουμε. Σε εμάς. Εσύ, επειδή πήρατε μετά από τόσα χρόνια, μετά από προτελευταίοι, πήρατε Ευρωλίγκα που ήταν το μεγαλύτερο πράγμα που ξέρω, έχει γίνει από εσάς. Γιατί όλα τα προηγούμενα χρόνια ήταν μόνοι μας στην κορυφή ομάδα. Δεν νομίζω ότι θα μην ξυλωθούν και να μην πάτε τελικό. Θα βγει ο Αταμάν, θα κάνει κάποιες δηλώσεις, θα πει αυτά που έχει να πει. Θα πούμε η διαιτησία. Ναι, οκ. Euroleague Map θα σκίσει τα συμβόλαια για να ακόμη την υπογράψει. NBA Europe. Ναι, ξέρω εγώ. Ναι. Ο Νέσταρας θα βγει με μπλούζα, ξέρω εγώ, FIBA Europe Cup, δεν ξέρω. Θα τελειώσει αυτό, τέλος πάντων, θα γυρίσετε πίσω και θα πάμε στους τελικούς. Δεν θα γίνει κάτι άλλο. Θα παίξουν 3-4 story, ο Πούκλ να τρώει σε εστιατόριο, ξέρω εγώ, και ο Ράντονιτς να κάνει μπάνιο στο σπίτι του. Θα γίνουν αυτά. Εντάξει. Υψηλό πράγμα. Απλά εντάξει, η ιστορία έχει δείξει τώρα, όχι τέτοιο, ότι όταν ο Παναθηναϊκός πηγαίνει, συνήθως το παίρνει. Τα καταφέρνει. Ναι, τα καταφέρει τώρα, εντάξει. Τώρα πηγαίνει τελικό. Κάποια στιγμή θα σπάσει αυτό δηλαδή. Πόσα Final Four έχει Παναθηναϊκός, 7 στα 10. Όχι, έχει. 7 στα 12. 7 στα 12. Ένα καλό ποσοστό. Και 7 στους 8 τελικούς. 7 στους 8 Ή 7 στους 7. Γιατί ήταν στη Super League. Στη Super League έξω. Άρα 7 στα 7. 7-14 λοιπόν. Final Four. 14. 7-12. Δεν έχω ιδέα απλά. 7-12. Συμφωνώ με τους προάλληλους. 7-12. Ωραία. Ο Ολυμπιακός έχει 3-13. Ναι. Jerry West θυμίζει αυτό. Που είχε ένα 10 NBA. Εντάξει. Άρα, συγχαρητήρια στον Ολυμπιακό. Θρύλες, μπράβο. Συγχαρητήρια στον Ολυμπιακό. Τα λέμε στο έγκλημα. Τα λέμε όταν το πάρει ο Ολυμπιακός για να συζητήσουμε το πώς πήρε την Τετάρτη Ευρωλίγκα. Ωραία. Μέχρι την επόμενη φορά. Φιλάκια. Γεια σας.